Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε αυτό το πάνελ που έχει σαν αντικείμενο την πληροφορική, τις τάσεις και τις προοπτικές επιχειρηματικότητας και απασχόλησης στην πληροφορική. Ακούσαμε προηγουμένως τις εξελίξεις στον χώρο των τηλεπικοινωνιών. Τώρα περνάμε στο άλλο κομμάτι, αυτό που ονομάζονται τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Και να δώσουμε το λόγο στον κύριο Δραγανίδη Φώτη, Γενικό Διευθυντή του Κέντρου Καινοτομίας της Microsoft. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. 10 λεπτά για να σας πω αυτά που θα έλεγα, αυτά που λέω στους φίλους μου που είναι γύρω στα 20 με 23 και βασικά θέλω να σας πω 3 πράγματα. Το πρώτο είναι τις δεξιότητες που πιστεύω ότι θα πρέπει να έχετε τα επόμενα 5 χρόνια σίγουρα, ίσως και 10. Το δεύτερο είναι κάποιους τομείς πληροφορικής που έχουν μέλλον, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Και το τρίτο είναι τι μπορούμε να κάνουμε εμείς ως Κέντρο Καινοτομίας για να σας βοηθήσουμε. 2 πράγματα τα οποία νομίζω είναι καλό να σας πω πριν ξεκινήσουμε σε αυτά. Το πρώτο πρόβλημα είναι το πρόβλημα του πακέτου. Η προηγούμενη οικονομία, τα προηγούμενα 30-40 χρόνια και περισσότερο, είχε βασιστεί πάνω σε αυτό το πακέτο. Εργάτες οι οποίοι κάθε μέρα ήταν σε ένα εργοστάσιο και οι οποίοι ήταν στην παραγωγή, η παραγωγικότητά τους είχε άμεση εξάρτηση από τη ποσότητα των τεμαχίων που μπορούν να έχουν μέσα σε μία μέρα. Μπορούσαν να παράξουν μέσα στη μέρα. Ήσουν καλός, επιτυχημένος και αμοιβώσουν περισσότερο, εάν μπορούσες να παράξεις παραπάνω ορολόγια από το διπλανό σου. Η επιχείρησή σου ήταν επίσης επιτυχημένη με το ίδιο σκεπτικό. Πλέον, εμείς ζούμε και εσείς θα ζήσετε ακόμα περισσότερο σε αυτό, στο νέο πακέτο. Για όσους από εσάς είστε στην πληροφορική, αυτό είναι το πακέτο που χρησιμοποιούμε στο ίντερνετ για τη μεταφορά δεδομένων, το TCP/IP, το πακέτο της γνώσης. Οπότε, γιατί θα σας πληρώνει μια επιχείρηση αύριο μεθαύριο? Θα σας πληρώνει γιατί θα μπορείτε, μέσα από τις γνώσεις τις οποίες έχετε, να συνεισφέρετε σε αυξημένη παραγωγικότητα στην εταιρεία και σε αυξημένα κέρδη. Οπότε το όλο το κλειδί είναι πώς χτίζεις δεξιότητες για να παράγεις όσο δυνατόν περισσότερη γνώση, για να είσαι πιο παραγωγικός για σένα, για την επιχείρησή σου ή ως υπάλληλος. Οπότε πηγαίνουμε από ένα μοντέλο επιχειρηματικότητας, επιχειρήσεων, εργαζομένων που ήταν γραμμικός προς το χρόνο, σε ένα μοντέλο το οποίο είναι πολλές φορές λογαριθμικό προς το χρόνο. Αν έχω 10 καλούς μηχανικούς, 10 καλούς προγραμματιστές, αν έχω 10 μέτρους προγραμματιστές, μπορεί να δουλεύουν επί 1 μήνα και να μην μπορούν να παράξουν το αποτέλεσμα που παράγει ένας καλός προγραμματιστής με τις γνώσεις τις οποίες έχει σε 1 μήνα. Οπότε ο χρόνος δεν συνδέεται με την παραγωγικότητα. Εσείς και εμείς μετατρεπόμαστε από τους παλιούς παραδοσιακούς εργαζόμενους στους εργαζόμενους της γνώσης, βάση γνώσης, τους knowledge workers. Και εδώ έχουμε το εξής πρόβλημα. Σε αρκετούς τομείς που σχετίζονται με τη γνώση, όπως είναι η πληροφορική, για την οποία μπορώ να μιλήσω, έχουμε το εξής πρόβλημα. Εάν μεταφερθούμε αυτή τη στιγμή στο φεγγάρι και γυρίσουμε μετά από 1,5 χρόνο περίπου με 2, αυτά τα οποία γνωρίζουμε σήμερα για την πληροφορική είναι τα μισά. Ο χρόνος ημίσιας ζωής της γνώσης στην πληροφορική είναι κάπου εκεί. Τελείωσα το 2000 στο Πολυτεχνείο, δεν είχαμε καν κινητά. Απλά ως ένα παράδειγμα. Το οποίο δεν είναι τόσο μακριά από το σήμερα. Οπότε, το συμπέρασμα σε αυτά είναι ότι ναι, τη γνώση τη χρειάζεστε και τη δεξιότητα για να χτίζετε γνώσεις. Είναι συνέχεια, θα γίνεται όλο και πιο δυνατή, όμως χάνει τη δύναμή της πολύ γρήγορα. Και πρέπει συνέχεια να είστε μέσα στο παιχνίδι. Τι χρειαζόμαστε εμείς ως επιχειρήσεις από εσάς και γιατί θα σας προσλάβει αύριο μεθαύριο κάποιος ως επιχείρηση? Λαμβάνουμε πάρα πολλά βιογραφικά και με κάποια από αυτά προχωρούμε σε συνεντεύξεις. Βλέπουμε καλούς βαθμούς, έχουν τελειώσει καλά πανεπιστήμια, έχουν αγγλικά, έχουν πληροφορική. Λίγο πολύ όλοι έχουν το ίδιο επίπεδο, να το πω έτσι. Υπάρχουν κάποια πράγματα όμως τα οποία ξεχωρίζουν αυτούς οι οποίοι προχωρούν περισσότερο από τους υπόλοιπους. Το πρώτο είναι αξίες, οπότε θέλουμε άτομα στα οποία μπορούμε να βασιστούμε, να έχουμε μια σχέση εμπιστοσύνης, να ξέρουμε, να μπορούμε να καταλάβουμε ότι θα ήταν καλοί συνεργάτες με εμάς. Και το δεύτερο είναι συγκεκριμένες δεξιότητες. Πάμε λίγο να δούμε τι εννοώ όταν λέω δεξιότητες.
Δεξιότητες χωρίζουμε σε δύο κομμάτια, τις τεχνικές και τα soft skills. Τεχνικές δεξιότητες εννοούμε το να είμαι καλός στα οικονομικά, να είμαι καλός στον προγραμματισμό σε C, να γνωρίζω πολύ καλά μαθηματικά, να ξέρω πολύ καλά τους κανόνες της φυσικής, να ξέρω πολύ καλά δηλαδή το τεχνικό κομμάτι ή τεχνολογικό κομμάτι της επιστήμης στην οποία σπουδάζω. Το δεύτερο, αυτό είναι εύκολο και το καταλαβαίνουμε συχνά όταν είμαστε μες στο πανεπιστήμιο. Το δεύτερο που δεν συνειδητοποιούμε συχνά, γιατί το ελληνικό σύστημα δεν είναι έτσι, σε αντίθεση με άλλα εκπαιδευτικά συστήματα, είναι τα λεγόμενα soft skills. Τι είναι αυτό? Είναι όλες αυτές τις δεξιότητες με τις οποίες μπορώ να συνεργαστώ με κάποιον, να παρουσιάσω, να ηγηθώ μιας ομάδας και ούτω καθεξής. Είναι δηλαδή όλα τα προσωπικά χαρακτηριστικά τα οποία δεν μπορούν να μετρηθούν με ένα συγκεκριμένο τεστ. Σκεφτείτε λοιπόν ότι κάποιος μπορεί στο πανεπιστήμιο να είναι νούμερο 1, να είναι ο καλύτερος, να έχει τον υψηλότερο βαθμό, όμως δεν μπορώ να τον βάλω σε μια ομάδα. Γιατί? Γιατί μπορεί να μην μπορεί να παρουσιάσει, μπορεί να είναι αλαζόνας, μπορεί να είναι επιθετικός, μπορεί να μην είναι συνεργάσιμος. Οπότε όταν το βάλω δίπλα σε 2-3 άτομα, το πιθανότερο είναι οι υπόλοιποι 2-3 να σηκωθούν και να φύγουν. Αυτές οι δεξιότητες λοιπόν είναι εξίσου σημαντικές με τις τεχνικές δεξιότητες τις οποίες έχουμε. Συνήθως οι τεχνικές τις χτίζεις πιο εύκολα από ότι χτίζεις αυτές τις δεξιότητες. Τι μπορείτε να κάνετε εσείς, μερικές συμβουλές για το τι θα μπορούσατε να κάνετε για να προετοιμαστείτε λίγο καλύτερα στα hard skills, στα soft skills. Αποκτήστε το καλό θεωρητικό υπόβαθρο για να μπορείτε να καταλαβαίνετε τα επόμενα 10-20 χρόνια που δεν θα έχετε τον χρόνο να ασχοληθείτε τόσο πολύ με τη θεωρία, το background της επιστήμης σας. Το δεύτερο είναι να μάθετε πολύ καλά τα τεχνικά εργαλεία, από την αγορά εννοώ, τα οποία είναι στη μόδα αυτή τη στιγμή. Δεν σημαίνει ότι θα είναι μετά από 5-10 χρόνια, όμως δεν μπορώ να πιστέψω ότι κάποιος αρχιτέκτονας δεν ξέρει AutoCAD και δεν κάθεται να το μάθει όσο είναι μέσα στο Πολυτεχνείο. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι ένας προγραμματιστής στην πληροφορική δεν θα κάτσει να ασχοληθεί και να μάθει Visual Studio και Java. Ότι κάποιος ο οποίος ασχολείται με βάση δεδομένων δεν θα κάτσει να δει SQL Server και Oracle και ούτω καθεξής. Δεν έχει να κάνει με εταιρεία. Βρείτε τα εργαλεία τα οποία είναι αυτή τη στιγμή έξω, ανεξαρτήτως αν είναι Microsoft, Open Source ή οτιδήποτε άλλο, και μάθετε καλά τα εργαλεία τα οποία υπάρχουν. Και προσπαθήστε να μάθετε εργαλεία σε διαφορετικές περιοχές, και για συστήματα ERP, και για συστήματα CRM, και για προγραμματισμό, σε όσοι είστε στη τεχνολογία. Το επόμενο είναι σκεφτείτε τα soft skills και τι μπορείτε να κάνετε εσείς για να τα χτίσετε. Πηγαίνετε σε Erasmus για να χτίσετε το cross-cultural diversity, να μπορείτε να συνεννοήσετε με άλλες εθνικότητες, με άλλους λαούς. Συμμετέχετε σε ομάδες και προσπαθείτε μερικές φορές να ηγηθείτε της ομάδας για την οργανώσετε, μερικές φορές επιλέξτε να είστε μέλος απλό και να δείτε πώς μπορείτε να κάνετε manage without authority, όπως λένε στις επιχειρήσεις. Και θα έλεγα, προσπαθείτε να εργαστείτε, γιατί από οποιαδήποτε εργασία χτίζεις κάποια skills. Τηλεφωνητής στον ΟΤΕ να είσαι, που είναι αρκετοί φοιτητές, χτίζεις τη δεξιότητα της επικοινωνίας με τον πελάτη. Το επόμενο, θα έλεγα, είναι κάτι το οποίο το χρειάζεται εσείς περισσότερο από ό,τι το χρειαζόμασταν εμείς, γιατί εμείς, η δική μου γενιά που είμαστε 10 χρόνια μεγαλύτερα από τη δική σας, είχαμε την τύχη με το που βγήκαμε το 2000, σε 6 μήνες να έχουμε 0% ανεργία. Το 2000 οι μηχανικοί και όσοι ασχολούνται με πληροφορική σε 6 μήνες είχαν όλη δουλειά. Δυστυχώς εσείς αυτή την τύχη δεν την έχετε αυτή τη στιγμή. Οπότε θα έλεγα ξεκινήστε όσο είστε φοιτητές, να προσπαθήσετε να ασχοληθείτε με το να βγάλετε τα πρώτα σας ευρώ. Περισσότερο για να έχετε μια τριβή με επιχειρήσεις και κοιτάξτε πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε internships τα οποία δίνουν επιχειρήσεις, να κάνετε ένα mobile application για να το πουλήσετε εάν είστε στην πληροφορική, να ασχοληθείτε με κάποια websites και ούτω καθεξής. Όλα αυτά θα σας δώσουν επιπλέον εφόδια. Δεύτερο κομμάτι, τομείς με καλές προοπτικές τα επόμενα 5 χρόνια. Κάτω έχω τις αναφορές από πού έχω τραβήξει αυτά τα δεδομένα. Νομίζω όμως είναι κάποιοι τομείς τους οποίους έχω επιλέξει για εσάς, τους οποίους τους πιστεύω και νομίζω ότι θα είναι καλή και για την Ελλάδα και για όσους από εσάς θέλετε να φύγετε στο εξωτερικό.
Cloud είναι η τελευταία μόδα. Όλες οι εταιρείες ποντάρουν στο cloud, οπότε είναι καλό να το έχετε στα υπόψη σας. Αυτή η αγορά θα μεγαλώνει τα επόμενα χρόνια. Το ίδιο συμβαίνει με ό,τι έχει να κάνει με κινητά και tablet devices. Οπότε εφαρμογές για κινητά και tablet devices, επίσης τουλάχιστον μέχρι το 2016-2017, θα είναι μια πολύ ανωδική αγορά. Το web, όπως ξέρετε, συνεχίζει να είναι πολύ δυνατό, οπότε εκεί πέρα χρειάζονται και developers και web developers και web designers από την άλλη πλευρά. Και επίσης χρειάζονται και user interface designers για εφαρμογές. Ο άλλος ο κλάδος ο οποίος είναι σημαντικός είναι οι network engineers, γιατί τα δίκτυα, παρόλο που το cloud θα γίνει πιο δυνατό, τα δίκτυα των επιχειρήσεων θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Οπότε νομίζω αυτά είναι κάποια ασφαλή στοιχήματα που μπορείτε να επιλέξετε κάποιους από αυτούς τους τομείς, εάν σας ενδιαφέρουν, φυσικά, να χτίσετε τις γνώσεις σας, τις δεξιότητές σας και νομίζω ότι με αυτά μπορείτε να δουλέψετε ανεξαρτήτως γλώσσας και τεχνολογίας σε όλο τον κόσμο. Πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε εμείς? Όσο είστε φοιτητές, έχουμε κάποια προγράμματα. Έχουμε δωρεάν λογισμικό για όλες τις σχολές μέσα από το πρόγραμμα DreamSpark. Έχουμε πολύ περισσότερο δωρεάν λογισμικό, δηλαδή και εργαλεία ανάπτυξης, ακόμα και Windows, μόνο για τις τεχνικές σχολές, πληροφορικής, ηλεκτρολόγους, μηχανικούς και το καθεξής μέσα από το πρόγραμμα MSDN Academic Alliance. Δεν λέω περισσότερες λεπτομέρειες, όποιος ενδιαφέρεται θα αφήσω την παρουσίαση για να βρει σχετικές λεπτομέρειες. Έχουμε ένα διαγωνισμό που αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος στην Ελλάδα σε τεχνολογία, το Imagine Cup. Έχουμε περίπου 1.000 φοιτητές που συμμετέχουν κάθε χρόνο. Είναι πάνω σε εφαρμογές πληροφορικής. Και έχουμε και μια ομάδα από student partners σε περισσότερο από 10 πανεπιστήμια, με τους οποίους έχουμε μια προγραμματική σχέση και τους οποίους ενημερώνουμε και τους ζητάμε να ενημερώνουν φοιτητές από την πλευρά τους. Και τέλος, πώς μπορούμε να σας βοηθήσουμε αν θέλετε να ξεκινήσετε το δικό σας startup, τεχνολογικό startup. Μπορούμε να σας δώσουμε λογισμικό δωρεάν για 3 χρόνια, να έχετε χώρους στις εγκαταστάσεις μας. Έχουμε περίπου 20 θέσεις εργασίας για startups δωρεάν. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε με consulting πάνω σε business ή πάνω σε τεχνολογικά θέματα και μπορούμε, εάν κάνετε το επόμενο βήμα και έχετε ένα προϊόν, να σας βοηθήσουμε να το προωθήσετε στην ελληνική αγορά ή στο εξωτερικό. Το κάνουμε ήδη τα τελευταία 4 χρόνια με αρκετά startups στην Ελλάδα και θα χαρούμε πάρα πολύ να το κάνουμε και μαζί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δραγανίδη. Υπάρχουν λύσεις και διέξοδοι. Βέβαια, απαιτείται πολύ σκληρή δουλειά. Είναι και ένα μήνυμα που ακούστηκε και σε ένα άλλο πάνελ, ανεξάρτητο από το χώρο των τεχνολογιών, στο πάνελ από το τομέα της υγείας, ότι η σκληρή δουλειά και η επιμονή, βέβαια και η υπομονή, ανεβάζουν όχι μόνο την επιτυχία, αλλά αυξάνουν και την τύχη. Και αυτό, βέβαια, που προσδοκά ο καθένας να πετύχει. Να περάσουμε όμως στον επόμενο μιλητή, στον κύριο Καρδαρά Δημήτριο. Είναι επίκουρος καθηγητής από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Γεια σας. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι και εγώ σήμερα εδώ. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή. Υπήρξα και φοιτητής του κ. Λαδόπουλου και παρακολουθούσα και εγώ στα νεότερά μου χρόνια τις διάφορες εκδηλώσεις στους Δελφούς κυρίως. Και με ιδιαίτερη αγωνία έβλεπα και εγώ τότε το μέλλον, το οποίο για μένα είναι παρελθόν τώρα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, της σημερινής μας συνεδρίασης, με τίτλο «Τις προοπτικές εξέλιξης», πώς θα μπορούσαμε να δώσουμε μηνύματα τα οποία δεν είναι αισιόδοξα. Αισιόδοξα μηνύματα θέλω να δώσω σήμερα, τα οποία θα προσπαθήσω να τα τεκμηριώσω με κάποια στοιχεία τα οποία θα σας παρουσιάσω σύντομα. Αισιόδοξα έτσι κι αλλιώς θα ήθελα να είναι τα μηνύματα και λόγω χαρακτήρα δεν θα μπορούσα να πω κάτι διαφορετικό. Θα αναφερθώ πολύ γρήγορα στις νέες τάσεις, εξελίξεις που περιμένουμε στο χώρο του ηλεκτρονικού επιχειρήν τα επόμενα χρόνια. Οι πηγές υπάρχουν κάποιες εταιρείες όπως η Gartner Group ή η Forrester Group που κάνουν κάποιες μελέτες. Επιγραμματικά και σε συμφωνία, πιστεύω, με τον προηγούμενο ομιλητή, θα δούμε ότι η ανάπτυξη εφαρμογών mobile commerce και tablet commerce
είναι από τις πλέον ισχυρές τάσεις ανάπτυξης. Επίσης, μια άλλη ισχυρή τάση ανάπτυξης είναι εξατομικευμένων υπηρεσιών, το personalization, δηλαδή να μπορούμε να δίνουμε στον χρήστη ή στον πελάτη υπηρεσίες οι οποίες ταυτίζονται όσο το δυνατόν περισσότερο με τις δικές του ανάγκες. Στη συνέχεια έχουμε τα social media. Ερευνητικά στα πανεπιστήμια ασχολούμαστε εδώ και 15 χρόνια τουλάχιστον, ίσως και περισσότερο, με τις επιχειρηματικές διαστάσεις ανάπτυξης των κοινωνικών δικτύων, των social media, των εικονικών κοινοτήτων κτλ. Πρόσφατο παράδειγμα έχουμε το Facebook και όχι μόνο. Υπάρχει λοιπόν η σχεδόν πεποίθηση, δεν είναι απόλυτα σίγουρο αυτό, ότι τα social media θα αποτελέσουν και στο απότερο μέλλον ένα χώρο ανάπτυξης επιχειρηματικής δραστηριότητας. Έχουμε στη συνέχεια, χωρίς να μακρηγορώ, ανάπτυξη ηλεκτρονικών αγορών, το multi-channel design, δηλαδή μια επιχείρηση να μπορεί να συνδυάζει διαφορετικά κανάλια επικοινωνίας, πρόθεσης των προϊόντων της και επικοινωνίας με τους πελάτες. Είναι το big data που είδαμε και προηγουμένως, δηλαδή η δυνατότητα να αναλύουμε πολύ μεγάλες ποσότητες δεδομένων, νέες τεχνολογίες όπως το data mining, δηλαδή εξόρυξη δεδομένων, συνδυασμός τεχνητής νοημοσύνης, στατιστικής και μαθηματικών, όπου μπορούμε να ανακαλύψουμε, όπως λέγεται, κρυμμένη γνώση. Είναι αυτές κάποιες ευκαιρίες και για εσάς να ασχοληθείτε επαγγελματικά, εξειδικεύοντας τις δικές σας σπουδές προς αυτές τις κατευθύνσεις, αλλά θα έλεγα ότι είναι και ευκαιρίες ανάπτυξης κάποιας δικής σας επιχειρηματικής δράσης. Επίσης, προς το τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ στο cloud computing. Ήδη βλέπουμε εφαρμογές cloud computing και στα κινητά και σε μη κινητές συσκευές. Κάποια στοιχεία, να πούμε ότι παρά την κρίση η οποία λίγος πολύ μαστίζει όλο τον κόσμο, οι επενδύσεις στον χώρο της πληροφορικής τεχνολογίας αυξήθηκαν με ένα αριθμό 4,7%. Επίσης, μια πρόσφατη μελέτη που έκανε η εταιρεία Oracle, που όπως ξέρετε έχει βάσεις δεδομένων, αναπτύσσει βάσεις δεδομένων, συστήματα διαχείρισης δεδομένων. Σύμφωνα με αυτή την έρευνα λοιπόν, του 2012, το 61% περίπου των στελεχών στις επιχειρήσεις χρησιμοποιούν λιγότερο από το 50% των διαθεσίμων πληροφοριών, που σημαίνει ότι υπάρχει ανάγκη περαιτέρω αξιοποίησης του πλούτου των πληροφοριών και των γνώσεων που υπάρχει κρυμμένο στις επιχειρήσεις. Επίσης, κάτι που αφορά την Ελλάδα, πρόσφατα στοιχεία του 2011 έδειξαν ότι το μέγεθος της αγοράς του ηλεκτρονικού επιχειρήν στην Ελλάδα αυξήθηκε, έφτασε περίπου τα 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ένας πίνακας εδώ, ο οποίος δείχνει τις κορυφαίες ευκαιρίες ανάπτυξης ευκαιριών τεχνολογιών ανασχόλησης στις τεχνολογίες πληροφορικής. Είναι το personalization, εξατομίκευση δηλαδή, το online catalog. Το CEO είναι search engine optimization, είναι η χρήση τεχνολογιών για την ανάπτυξη μηχανών αναζήτησης πληροφοριών. Το mobile website και τα applications, τα social media και κάποιες άλλες τεχνολογίες. Εδώ βλέπουμε ένα διάγραμμα για το πώς κατανεμήθηκαν οι επενδύσεις στις τεχνολογίες πληροφορικής την περασμένη χρονιά του 2011. Βλέπουμε e-commerce platforms, website analytics που μετράνε την απόδοση, το βαθμό χρήσης διαφόρων websites, την επισκεψιμότητα και άλλα. Είναι το email marketing, το search και guided navigation, το web content. Είναι διάφορες τεχνολογίες, δεν θα αναφερθώ σε κάθε μία από αυτήν για να μην μακρηγορώ. Στο τέλος όμως θα ήθελα να παρουσιάσω το recommendation engines, που είναι μια σχετικά καινούργια τεχνολογία η οποία λέγεται στα ελληνικά συστήματα προτάσεων και τα οποία προσπαθούν να συνδυάσουν το προφίλ και τις ανάγκες χρηστών με προτάσεις υπηρεσιών και προϊόντων. Δηλαδή προσπαθούν αυτά τα συστήματα να προτείνουν στους χρήστες, παύλα πελάτες, ποια είναι τα καταλληλότερα προϊόντα ή υπηρεσίες για αυτούς. Και σύμφωνα με την ίδια πηγή, την Oracle του 2012, ποιες είναι οι προσδοκίες για τις επενδύσεις το 2012. Έχουμε πάλι τα search engines στην κορυφή των προτεραιοτήτων. Έχουμε το managing και leveraging product content, δηλαδή να μπορούμε να διαχειριζόμαστε πληροφορίες σχετικά με τα προϊόντα. Έχουμε websites, development, το multi-channel integration,
διάφορες πάλι επιλογές, οι οποίες, αν οι διαφάνειες είναι διαθέσιμες, ίσως θα ήταν χρησιμότερο από το να τις περιγράφω εγώ, να ασχοληθείτε εσείς οι ίδιοι για να ψάξετε να βρείτε, αν σας ενδιαφέρει κάτι, σας κεντρήσει την περιέργεια να ψάξετε μόνοι σας να το βρείτε. Έτσι κι αλλιώς τα εργαλεία αναζήτησης πληροφοριών, το ίντερνετ δηλαδή, είναι διαθέσιμο σχεδόν σε όλους. Και καλό είναι να το χρησιμοποιούμε και για να μαθαίνουμε και να ψάχνουμε πληροφορίες, εκτός από να κατεβάζουμε τραγούδια ή οτιδήποτε. Τελικά, παρουσιάζοντας εν συντομία όλα αυτά τα δεδομένα, τελικά θα έχουμε καλύτερες ημέρες. Θα μπορούμε να δώσουμε ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Εγώ πιστεύω ναι, αρκεί να έχουμε διάθεση για δημιουργία, αρκεί να έχουμε όραμα και αισιοδοξία, να έχουμε διάθεση για καινοτομία, για το καινούριο, να μαθαίνουμε, να μελετάμε και να γνωρίζουμε, να αποκτούμε αυτά τα skills τα οποία είπε και ο προηγούμενος ομιλητής. Και φυσικά χρειάζεται και τύχη, αλλά δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι, όπως λέγανε και οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, που πολύ συχνά αναφερόμαστε σε αυτούς και είμαστε υπερήφανοι για αυτούς, μακάρι να τους ακολουθούσαμε, συν Αθηνά και χειρακίνη. Δηλαδή, θα πρέπει να φροντίσουμε και λίγη τύχη για να πετύχουμε. Αυτά, και πιστεύω με τις ερωτήσεις στη συνέχεια θα έχουμε την ευκαιρία να αναλύσουμε ενδεχομένως περισσότερα πράγματα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Καρδαρά. Μας έδωσε και ένα στίγμα των τάσεων και των επαγγελματικών τάσεων μέσα από το χώρο της πληροφορικής. Email marketing, website analytics, e-commerce platform, web content management. Είναι μερικές τάσεις που δείχνουν βέβαια και το δρόμο για τις δεξιότητες που απαιτούνται για τους νέους ανθρώπους που θέλουν να σταδιοδρομήσουν σε αυτή την πολύ σημαντική και δυναμική αγορά των νέων τεχνολογιών και ειδικότερα της πληροφορικής. Περνάμε στον επόμενο ομιλητή μας, τον κύριο Λαγουσάκο Βαγγέλη, Operations Director της Dell, για την περιοχή της Μέσης Ανατολής, την ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Καλησπέρα σας και από μένα. Και ευχαριστώ για τον χρόνο που διαθέσατε για να έρθετε για το μέρος της πληροφορικής. Είμαι με την εταιρεία λίγο πάνω από 10 χρόνια τώρα και πρόσφατα μου έκανε την τιμή να αναλάβω τα operations για μια πολύ μεγάλη γεωγραφία που καλύπτει σχεδόν 100 χώρες. Και πριν από αυτό είχα την ευθύνη του γραφείου της Ελλάδας και της Πορτογαλίας για περίπου 4,5 χρόνια. Είναι μεγάλη χαρά για μένα που βρίσκομαι εδώ και είμαι πραγματικά συγκινημένος, το λέω με σεβασμό απέναντί σας. Είχα την τιμή να έχω και εγώ καθηγητή τον κύριο Λαδόπουλο. Στη σχολή μπήκα το 86, άρα αρκετά χρόνια πριν. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που συνεχίζει αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία ο κύριος καθηγητής. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για σας και είναι σημαντικό για όλη τη νέα γενιά να έρχεται σε επαφή με τον επιχειρηματικό κόσμο, να ακούει για νέες τάσεις, να συνομιλεί, να παίρνει ιδέες που πιστεύω ότι μεθαύριο θα σας ωφελήσουν πραγματικά να πάρετε κάποιες αποφάσεις στη ζωή σας. Ο δικός μου στόχος είναι περισσότερο να ενημερώσω, θα έλεγα, και να σας προβληματίσω ταυτόχρονα. Θα μπω επιτροχάδιν σε αρκετές, θα έλεγα, αντιπροσωπευτικές τάσεις σε ό,τι αφορά τον τομέα της πληροφορικής και θα μου επιτρέψετε να κλείσω στο τέλος και με μία ευχή. Καταρχάς, λίγα λόγια για την εταιρεία, χωρίς να κάνω κατάχρηση του χρόνου σας, και θα με συγχωρέσετε προκαταβολικά για την κατάχρηση ίσως της αγγλικής γλώσσας, προκειμένου να σας δώσω να κατανοήσετε ίσως κάποιες τάσεις και κάποια πράγματα. Λοιπόν, η εταιρεία μας ουσιαστικά εξυπηρετεί πελάτες, να το πω έτσι, κάθε ηλικίας, από το μικρό παιδί που πηγαίνει για πρώτη φορά στο σχολείο μέχρι και τον CIO μιας μεγάλης επιχείρησης και οργανισμού. Η παρουσία μας εκτείνεται σε 180 χώρες με εκατομμύρια πελάτες. Εξυπηρετούμε το 98% των Fortune 500 εταιριών. Έχω πραγματικά την περιέργεια ποιες είναι οι άλλες δύο εταιρείες. Την επόμενη φορά που θα σταθώ απέναντι σε κόσμο θα φροντίσω να μάθω ποιες είναι αυτές οι δύο που δεν είναι, ποιες είναι οι εταιρείες που δεν είναι πελάτες της εταιρείας μας. Έχουμε παρουσία σε 400.000 αίθουσες διδασκαλίας. Για μένα αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό και θα σας
πω την άποψή μου με ένα παράδειγμα στη συνέχεια. Και επίσης τις λύσεις μας και τα προϊόντα μας βρίσκονται στα χέρια 200.000 γιατρών ανά τον κόσμο. Η στρατηγική της εταιρείας είναι πραγματικά πολύ απλή. Υλοποιούμε λύσεις τεχνολογίας που βοηθούν τους ανθρώπους να αναπτύσσονται, να βελτιώνονται και να ευδοκιμούν. Και το τελικό αποτέλεσμα είναι ότι η εταιρεία μας δίνει τη δυνατότητα να κάνει περισσότερα πράγματα ο άνθρωπος. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ένας στρατηγικός χώρος για μας είναι ο τομέας της εκπαίδευσης. Η εταιρεία μας εστιάζεται τα τελευταία χρόνια πολύ έντονα στον τομέα της εκπαίδευσης, με λύσεις που καλύπτουν ουσιαστικά τα πάντα γύρω από τον χώρο της εκπαίδευσης, σε μια αίθουσα διδασκαλίας, το υλικό για να δουλέψει ο μαθητής, για να δουλέψει ο δάσκαλος, διαδραστικούς πίνακες, το περιεχόμενο, τα μαθήματα, τη διαχείριση αυτών, ακόμα και την, αν θέλετε, εκπαίδευση των μαθητών και των δασκάλων. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί το αποτέλεσμα μέσα από αυτή την προσπάθεια και σε συνέχεια μελετών που έχει κάνει η Dell, αλλά και με τρίτες πηγές, με τρίτες εταιρείες, ουσιαστικά τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι υπάρχει μία άμεση σχέση με την ποιότητα της εκπαίδευσης, ανάμεσα, στην ποιότητα της εκπαίδευσης και στην θετική πορεία του ΑΕΠ μιας χώρας. Τι κάνει την εταιρεία να ξεχωρίζει? Η εταιρεία μας είναι γνωστή για τον τρόπο που επικοινωνεί ουσιαστικά με τους πελάτες, για την αμεσότητα που έχει με τους πελάτες και για την προσπάθεια που καταβάλει στο να βρει τελικά λύσεις, προϊόντα που να εξυπηρετούν τους πελάτες. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε μία εικόνα ή μία άποψη τι είναι το ideastorm.com. Υπάρχει κανείς που μπορείτε να σηκώσετε χέρι αν γνωρίζετε? Ένας. Κάτι είναι και αυτό. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε σημαντική δουλειά ακόμα να κάνουμε ως εταιρεία. Ουσιαστικά είναι ένα website το οποίο φτιάχτηκε και κατασκευάστηκε το 2007 και δίνει τη δυνατότητα στους πελάτες, σε όλους τους ανθρώπους, να καταθέσουν τις απόψεις τους. Το σημαντικό μέσα από αυτήν την διαδικασία είναι ότι τελικά η εταιρεία βελτιώνει και φτιάχνει προϊόντα και λύσεις που να ανταποκρίνονται ακριβώς σε αυτό που θέλουν οι πελάτες. Για να αναφέρω ορισμένα παραδείγματα, το backlit πληκτρολόγιο, δηλαδή το φωτιζόμενο πληκτρολόγιο, το οποίο σας δίνει τη δυνατότητα, δουλεύοντας σε notebook, να δουλέψετε σε πιο σκοτεινούς χώρους. Θέλει μεγάλη προσοχή αυτό, γιατί μπορεί να κάνει κανείς κατάχρηση και να δουλεύει το βράδυ την ώρα που κοιμάται με τον ή την σύντροφό του. Εγώ προσωπικά δεν έχω backlit πληκτρολόγιο στο δικό μου φορητό, οπότε έτσι πραγματικά προσοχή στις οδηγίες χρήσεως εδώ. Αλλά είναι πραγματικά μια καινοτομία που προήλθε από την απευθείας επικοινωνία της εταιρείας με τους πελάτες. Δραστηριοποιείται η εταιρεία πρακτικά με όλα τα social media, με όλα τα γνωστά social media και ο λόγος είναι ένας και μοναδικός, γιατί μέσα από αυτήν την επικοινωνία μπορούμε να κατανοήσουμε πραγματικά τι έχει σημασία, τι ενδιαφέρει τον πελάτη. Ας μπούμε στις τάσεις γύρω από τον τομέα της πληροφορικής και θα ξεκινήσω με αριθμούς, γιατί οι αριθμοί αποτυπώνουν πάντα την αλήθεια και στην Dell χρησιμοποιούμε αριθμούς, θα έλεγα, επί καθημερινής βάσεως, τουλάχιστον τα τελευταία 10 χρόνια που είμαι στην εταιρεία. Λοιπόν, μέχρι το 2020, ο ψηφιακός κόσμος, και με την έννοια ψηφιακός κόσμος εννοώ ουσιαστικά όλες οι πληροφορίες που είναι στη διάθεση του κοινού, των ανθρώπων, των χρηστών, μέσα από ίντερνετ, μέσα από το cloud. Έτσι. Μέχρι λοιπόν το 2020, ο ψηφιακός κόσμος θα πολλαπλασιαστεί επί 44. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι ουσιαστικά οι ανάγκες για χωρητικότητα και αποθήκευση θα μεγαλώσουν πάρα πολύ. Υπολογίζεται από την IDC ότι ουσιαστικά από το 2009 μέχρι και το 2020 οι ανάγκες θα γίνουν επί 30 για χώρους για χωρητικότητα αποθήκευσης. Επίσης υπολογίζεται ότι τα data θα διπλασιάζονται κάθε 18 μήνες. Είναι πραγματικά ασύλληπτο αν το σκεφτεί κανείς και αν το συγκρίνει με το τι συνέβαινε στο παρελθόν. 3 εκατομμύρια άνθρωποι μέχρι το 2014 θα συνδέονται μέσω ίντερνετ ή μέσω κινητών. Και αυτό που ακούστηκε νωρίτερα για το cloud,
Σίγουρα το cloud έχει πολύ δυναμική μπροστά του και είναι ένας τομέας που αξίζει τον κόπο πραγματικά να το κοιτάξετε. Όλες οι εταιρείες δίνουν μια πολύ μεγάλη βαρύτητα αυτή τη στιγμή στις υπηρεσίες και στις υποδομές γύρω από το cloud. Μέχρι το 2005 η παγκόσμια δαπάνη για το cloud θα είναι στα $73 δισεκατομμύρια. Πολύ σημαντικά μεγέθη για να κατανοήσετε πραγματικά για το πού πηγαίνουν κάποιοι σημαντικοί τομείς στην πληροφορική. Να μπω λίγο με μεγαλύτερη ίσως λεπτομέρεια στις τάσεις και να ξεκινήσω από το consumerization της πληροφορικής και τι ουσιαστικά εννοούμε με αυτό. Εννοούμε ότι η απόσταση που υπήρχε ανάμεσα σε ένα επαγγελματικό, να το πω έτσι, φορητό notebook και σε ένα, θα το πω με παράδειγμα, και σε ένα consumer notebook έχει μικρύνει πάρα πολύ. Και πρακτικά αυτό τι σημαίνει? Πρακτικά σημαίνει ότι η επιρροή πλέον του χρήστη είναι πολύ εντονότερη στην απόφαση μιας εταιρείας να αποφασίσει για το τι προϊόν, τι λύση θα χρειαστεί τελικά ο χρήστης της. Αυτό θα πει ουσιαστικά consumerization της πληροφορικής. Πολύ έντονη τάση, είναι κάτι για το οποίο συζητάμε αυτή τη στιγμή αρκετά χρόνια και θα επεκταθώ και λίγο παρακάτω. Ανέφερα για social media. Τα social media μάλλον και το ψηφιακό marketing έχουν έρθει πάρα πολύ κοντά. Αυτά πλέον είναι σχεδόν integrated και είναι ουσιαστικά εργαλεία τα οποία δίνουν τη δυνατότητα να προσεγγίζουν πολύ περισσότερο τους πελάτες. Αυτός είναι ένας τομέας ο οποίος έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον στο μέλλον. Τεχνολογίες που αφορούν, χωρίς να θέλω να αναφέρω τεχνικούς όρους, τεχνολογίες που έχουν να κάνουν με virtualization για την καλύτερη διαχείριση των πόρων πληροφορικής και την εξοικονόμησή τους, σε συνδυασμό με το cloud computing που αναφέρθηκε πριν. Σίγουρα επαναπροσδιορίζουν, αν θέλετε, τους οικονομικούς συσχετισμούς σε μεγάλες επιχειρήσεις. Προβλέπεται για τα επόμενα 3 χρόνια ότι η δαπάνη για το spending σε πληροφορική διεθνώς θα αγγίξει περίπου τα 2-3. Και η δαπάνη αυτή θα επικεντρωθεί κυρίως σε τρεις κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι η φορητότητα, το mobility και οι λύσεις γύρω από την φορητότητα. Η Forrester με έρευνά της αποδεικνύει ότι σε εταιρείες που έχει κάνει την έρευνα ότι το 25% των εταιριών αυτών στον επόμενο χρόνο θα διπλασιάσουν ή θα τριπλασιάσουν τις επενδύσεις τους πάνω σε λύσεις φορητότητας. Το cloud computing γίνεται πραγματικά, είναι κάτι για το οποίο συζητάνε όλοι. Οι εταιρείες αυτή τη στιγμή προβληματίζονται πού να πάνε σε private cloud, να πάνε σε public cloud. Προς το παρόν φαίνεται να επικρατεί περισσότερο η έννοια του private cloud. Εκεί πολύ μεγάλες δυνατότητες για ευκαιρίες και για επιχειρηματικές ευκαιρίες και για εργασία. Μόνο το hardware γύρω από το private cloud τα επόμενα χρόνια θα είναι περίπου στα $7 δισεκατομμύρια. Και επειδή το τελευταίο είναι τα analytics, το business intelligence, να το πω κάπως έτσι, επειδή όλες αυτές οι πληροφορίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας είναι κατά κάποιο τρόπο αδόμητες, να το πω έτσι, σίγουρα θα χρειαστούν οι επιχειρήσεις βοήθεια, θα χρειαστούν consulting στο να μπουν αυτές οι πληροφορίες σε μία τάξη, έτσι ώστε να δώσουν μία εικόνα για τις ευκαιρίες που υπάρχουν στην αγορά, για το τι θέλουν οι πελάτες, για το πώς οι εταιρείες μπορούν να βελτιώσουν τα προϊόντα τους. Και κάτι πολύ σημαντικό, να μην ξεχνάμε ότι η νέα γενιά, η δική σας γενιά, ουσιαστικά μέχρι το 2020 θα αποτελεί το 48% ουσιαστικά της αγοράς των εργαζομένων διεθνώς. Όλα αυτά λοιπόν αλλάζουν τον τρόπο με το οποίο δουλεύουμε. Στην Αμερική αυτή τη στιγμή 50% των χρηστών που εργάζονται έχουν ουσιαστικά devices που εξυπηρετούν και επαγγελματικό και ουσιαστικά ιδιωτικό σκοπό. 77% των smartphones που ουσιαστικά αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούνται είναι επιλογή των χρηστών, των ιδιωτών και όχι επιλογή της εταιρείας, αυτό που έλεγα πριν για το consumerization.
Και ουσιαστικά σε ένα τέτοιο περιβάλλον όπως εξελίσσεται, ο κάθε χρήστης θα φτάνει να έχει περίπου 3,3 συσκευές. Μία προσωπική ιστορία ταξιδεύοντας με την οικογένειά μου τα Χριστούγεννα για Βουλγαρία με το αυτοκίνητο. Δεν ξέρω πώς κάποια στιγμή συζητούσαμε με την σύζυγό μου και ουσιαστικά καταγράψαμε τον αριθμό των συσκευών που είχαμε μαζί μας οικογενειακώς. Έχουμε 2 παιδιά, 11 και 9. Είχαμε λοιπόν 4 notebooks, 2 tablets, 3 smartphones, 1 PlayStation, αυτό δεν θεωρείται ίσως IT, και 3 παιχνιδομηχανές, έτσι, 4 άτομα. Λοιπόν, πραγματικά, η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν οι φορτιστές, δεν ήταν οι συσκευές. Πώς θα βολευόμασταν με τους φορτιστές. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, γιατί η φορητότητα πραγματικά είναι μέρος της καθημερινότητάς μας, πού είμαστε, πού πηγαίνουμε, από εκεί που υπήρχε περιορισμένη διασύνδεση, αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε στην δυνατότητα επικοινωνίας οπουδήποτε, από οπουδήποτε, έτσι, και οι εταιρείες, πραγματικά οι μεγάλες εταιρείες το αντιλαμβάνονται αυτό. Οι επιλογές πλέον που κάνουν οι επιχειρήσεις πληροφορικής συνδέονται άμεσα με το τι θέλει ο χρήστης, άρα η προσωπικότητα του χρήστη μπαίνει όλο και περισσότερο στις επιλογές αυτές. Οι συσκευές δεν είναι πλέον fixed συσκευές στο χώρο της επιχείρησης, αλλά σαφέστατα είναι mobile συσκευές και τα φορητά πλέον έχουν ξεπεράσει εδώ και αρκετά χρόνια τις fixed συσκευές. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που δεν ανέφερα πριν σε ό,τι αφορά την ασφάλεια. Μέσα σε έναν τέτοιο κόσμο είναι εξαιρετικά μεγάλη η ανάγκη της ασφάλειας, του security. Αυτή τη στιγμή λοιπόν το πρόβλημα των επιχειρήσεων δεν είναι η ασφάλεια εντός των τυχών της επιχείρησης, είναι η ασφάλεια που πρέπει να έχουν ουσιαστικά οι επιχειρήσεις αλλά και οι χρήστες εκτός των τυχών. Γιατί εκεί είναι το παιχνίδι στο μέλλον. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και να ολοκληρώσω με μια ευχή. Είναι ευχή πραγματική και δεν είναι συμβουλή, οπότε μην την πάρετε έτσι. Βάλτε τον πύχη ψηλά, βάλτε τον πύχη πολύ ψηλά. Θέστε στόχους επαγγελματικούς και προσωπικούς. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να προχωρήσετε με στόχους και κυνηγήστε τους στόχους σας με πείσμα και αφοσίωση. Μην αφήσετε τίποτα να μπει στο δρόμο σας. Κυνηγήστε το όνειρό σας και μην ακούτε κανέναν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Λαγουσάκο. Να πω επίσης εδώ ότι πριν από χρόνια στο ρεπορτάζ στο χώρο των νέων τεχνολογιών το μοντέλο Dell, μάλλον ο τρόπος διοίκησης της Dell ήταν case study. Όλοι οι δημοσιογράφοι του χώρου τουλάχιστον διαβάζαμε για τον τρόπο που ξεκίνησε ο Dell την εταιρεία, τη λειτουργήσε και συνεχίζει να τη λειτουργεί. Βλέπω ότι συνεχίζει αυτή την αμεσότητα με τους πελάτες, από το σχεδιασμό, που ξεκινάει από το σχεδιασμό του προϊόντος μέχρι και την διάθεσή του στον τελικό καταναλωτή. Είναι πολύ ιδιαίτερο μοντέλο, πραγματικά, δείτε το. Να περάσουμε τώρα στον κύριο Σταυρόπουλο Κωστή, είναι διευθύνων σύμβουλος της iSquare. Είναι η εταιρεία που στην Ελλάδα διαθέτει τα περίφημα και πολύ γνωστά και οικεία σε όλους προϊόντα της Apple. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι σίγουρος ότι οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε την Apple. Οπότε σήμερα για το μόνο πράγμα που δεν θα μιλήσω είναι για την Apple. Και μάλιστα θα εστιάσω την παρουσίασή μου στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας και όχι τόσο πολύ της σταδιοδρομίας. Η iSquare, απλά να σας πω ότι είναι αρκετά νεότερη από εσάς, είναι μόνο 2 ετών και είναι ο επίσημος αντιπρόσωπος Apple για την Ελλάδα και την Κύπρο. Και εδώ σταματώ με iSquare και Apple. Θα εστιάσω λοιπόν στο κομμάτι αποκλειστικά της επιχειρηματικότητας. Ακούσατε από τους προηγούμενους ομιλητές και είμαι σίγουρος ότι για όσους από εσάς είστε εδώ όλη τη μέρα έχετε ακούσει πολλές συμβουλές για το πώς να κάνετε τα βιογραφικά σας, ποια εργαλεία, ποιες είναι οι τάσεις αγοράς. Εγώ θα ακολουθήσω λίγο την φιλοσοφία της εταιρείας στην οποία εργάζομαι, που είναι focus. Πάμε λοιπόν ξεκινώντας με ένα μικρό κουιζάκι. Βέβαια είσαστε πολύ νέο κοινό, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν ζούσατε, κανένας από εσάς ή οι περισσότεροι από εσάς. Τι σας θυμίζουν, μάλλον δεν σας θυμίζουν, οπότε θα σας τα πω εγώ. Εδώ βλέπετε 3 γκαράζ. Θα γυρίσουμε λοιπόν περίπου
40 χρόνια πίσω, πάμε στη δεκαετία του 70. Μάλιστα για το μεσαίο γκαράζ πάμε και ακόμα πιο πίσω, στη δεκαετία του περίπου το 1955-56. Αυτά τα τρία γκαράζ σηματοδοτούν ακόμα και για εσάς μία πραγματικά καταπληκτική ιστορία. Σε αυτά τα γκαράζ γεννήθηκαν τρεις πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες. Αυτές οι εταιρείες είναι η Apple, είναι η HP στη μέση και είναι η Microsoft δεξιά. Νέοι άνθρωποι σαν και εσάς, με μοναδικό εφόδιο την ιδέα και τίποτα παραπάνω, χωρίς λεφτά, χωρίς budget, χωρίς μετόχους, χωρίς funds, χωρίς απολύτως τίποτα, ξεκινήσαν να κάνουν το όνειρό τους πραγματικότητα. Αν λοιπόν έρθουμε τώρα στην δικιά μας δεκαετία, ή μάλλον στη δικιά σας δεκαετία, πάμε στη δεκαετία του 2000, αυτούς τους ανθρώπους τους γνωρίζετε πολύ καλύτερα από τους προηγούμενους. Πολλοί νέοι άνθρωποι, λίγο μεγαλύτεροι από εσάς ή κάποιοι σαν εσάς. Αυτοί οι άνθρωποι πάλι κάναν τρεις πάλι εξαιρετικές εταιρείες, επαναστατικές και φοβερά καινοτόμες. Η Google, Twitter και Facebook. Τι συνδέει τη δεκαετία του 70 με τη δεκαετία του 2000? Τι συνδέει τους προηγούμενους ανθρώπους με αυτούς? Ότι το μόνο εφόδιο που είχαν ήταν μία ιδέα. Και βασικά ένα πάθος, ένα τρομακτικό πάθος να υλοποιήσουν την ιδέα τους. Δεν είχαν τίποτε άλλο, ούτε τρομακτικά λεφτά, ούτε μετόχους, ούτε απολύτως τίποτα. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι ζούμε στην καλύτερη εποχή για νέα επιχειρηματικότητα. Ακούγεται τρομερά παράδοξο και ιδίως στη χώρα στην οποία ζούμε, παρόλα αυτά το πιστεύω ακράδαντα ότι ζούμε και είσαστε τρομακτικά τυχεροί. Για όσοι από εσάς τολμήσετε, ζείτε στην καλύτερη εποχή για νέα επιχειρηματικότητα. Γιατί αυτό? Γιατί υπάρχουν τα εργαλεία για να υλοποιήσετε τις ιδέες σας χωρίς να χρειάζεστε λεφτά, μετόχους, συστήματα ή οτιδήποτε άλλο το οποίο θέλει, να το πω, άλλα μέσα για να σας προωθήσει. Στο ενδιάμεσο των δύο αυτών δεκαετιών δεν ανεδείχθησαν εταιρείες μόνο από μία ιδέα, αλλά κυρίως εταιρείες hardware ή τέλος πάντων μεγάλες εταιρείες που έχουν άλλου είδους μεγέθη, να το πω έτσι, και πέρα από την ιδέα χρειάζονται και άλλου είδους πράγματα. Σήμερα λοιπόν θα κάνω focus σε ένα και μοναδικό πράγμα, που είναι οι κινητές συσκευές, η ανάγκη που έχουν αυτές οι κινητές συσκευές για διασύνδεση μέσω του σύννεφου και η τάση που υπάρχει για κινητές εφαρμογές και η ανάγκη που υπάρχει για κινητές εφαρμογές σήμερα στον πλανήτη. Και αυτό είναι το μέλλον. Αυτό είναι το πιο κοντινό, να το πω έτσι, όνειρο που μπορείτε να αγγίξετε, κατά την άποψή μου, κατά την ταπεινή μου άποψη. Τι χρειαζόμαστε λοιπόν? Το πρώτο το έχετε σίγουρα όλοι σας. Εμείς μπορεί να μην το έχουμε γιατί έχουμε περάσει στην άλλη φάση. Είμαστε λίγο πιο μεγάλοι. Αλλά εσείς το έχετε σίγουρα. Ιδέα. Το βασικό συστατικό που χρειάζεται είναι οι ιδέες. Τις οποίες έχετε και είναι άπειρες και μερικές είναι εκπληκτικές. Και δεν τις έχετε τολμήσει να τις πείτε ούτε στον κολλητό σας. Ιδέες λοιπόν. Το δεύτερο είναι εργαλείο. Ένα Mac, βλέπε. Ένα Dell. Οτιδήποτε θέλετε. Και το τρίτο είναι ένα σύστημα διανομής. Ένα λειτουργικό, το οποίο θα αναπτύξετε την κινητή σε εφαρμογή και το οποίο θα μπει σε ένα σύστημα διανομής, το οποίο δεν χρειάζεται λεφτά. Άρα η ιδέα σας μπορεί από τον γκαράζ σας, από το δωμάτιό σας, από το δωμάτιο του φίλου σας, από οπουδήποτε χτίσετε αυτή την ιδέα, να την κάνετε παγκόσμια πατώντας ένα κλικ. Μπαίνοντας σε ένα οικοσύστημα ή σε όλα τα οικοσυστήματα. Αυτό δεν ήταν εφικτό μέχρι και πριν από 3 χρόνια. Χρειαζόμασταν δίκτυα, γνωριμίες, funds, μετόχους, χρηματιστήρια. Άτοπα πράγματα για ένα νέο άνθρωπο ο οποίος έχει ένα όνειρο και θέλει να το κάνει πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε ένα πλαίσιο γύρω από αυτό. Τα επόμενα 6-7 slide είναι απλά, δεν θα έλεγα συμβουλές γιατί δεν έχω
δεν μπορώ να σας δώσω συμβουλές, ξέρετε πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι ξέρω εγώ. Απλώς ένα πλαίσιο στο οποίο κατά την άποψή μου πρέπει να κινηθείτε. Εστιάστε. Focus, focus, focus. Έχετε μια ιδέα για ένα προϊόν, καθίστε, πάρτε μια λευκή κόλλα χαρτί, γράψτε τα 10 πράγματα που περιγράφουν αυτή την ιδέα και αρχίστε να σβήνετε. Και πηγαίνετε στα 3 πιο σημαντικά που είναι το core, είναι η καρδιά αυτής της ιδέας. Και πάλι αρχίστε να σβήνετε. Και υλοποιήστε το 1 ή τα 2 από αυτή την ιδέα. Με λίγα λόγια, κάντε focus αυτό που πραγματικά θέλετε να κάνετε. Αφήστε τις σάλτσες για αργότερη φάση. Όσο πιο πολύ focused είστε, τόσο πιο πετυχημένοι. Εδώ θα δώσω ένα παράδειγμα που είναι η Google. Η Yahoo ήταν η κρατεά δύναμη του search. Η Yahoo ήρθε και βρήκε λοιπόν ότι το διαδίκτυο μεγαλώνει. Τι είναι το πρόβλημα? Να βρούμε αυτό που θέλουμε, πραγματικά. Και έφτιαξε μια καταπληκτική μηχανή. Μέχρι που μετά από 4 χρόνια αυτή η μηχανή έψαχνε τίτλους, keywords. Και ήρθε η Google και έφτιαξε μια σελίδα, να σας θυμίσω ότι Yahoo, όταν χτύπαγες yahoo.com, ακόμα και σήμερα, έχει 1 εκατομμύριο πράγματα. Καιρό, ειδήσεις, φωτογραφίες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και μία γραμμούλα search. Αυτό ήταν το core business τους όμως. Ήρθε η Google και τι έβγαλε? Μία λευκή σελίδα με ένα λογότυπο και μία γραμμή που ήταν το search. Στοχεύσαν σε αυτό που κάναν καλά. Αυτό εννοώ με το focus. Άρα σκεφτείτε την ιδέα σας και πηγαίνετε κατευθείαν στην καρδιά. Το δεύτερο σημαντικό είναι η απλότητα. Όσο δύσκολο είναι να βρείτε την κεντρική ιδέα, όσο δύσκολο είναι να βρείτε την ιδέα που θεωρείτε εσείς ότι θα αλλάξει τα πράγματα, τόσο δύσκολο είναι να βγάλετε τα περιττά πράγματα γύρω από αυτή την ιδέα, να αφαιρέσετε, να το πω έτσι, το λίπος και να το κάνετε όσο πιο απλό, να το σερβίρετε όσο πιο απλά γίνεται στο τελικό χρήστη. Όσο πιο απλό, τόσο πιο ανθρώπινο, τόσο πιο καλό. Εδώ θα σας φέρω 2 παραδείγματα από τον κόσμο της Apple. iPod, στην δημιουργία της, σε μία από τις τελικές συναντήσεις υπό τον Steve Jobs, είχε μαζέψει την ομάδα του και είχαν στα χέρια τους το τελικό πρωτότυπο του iPod. Μιλάμε για έτη 93. Ο Jobs λοιπόν, ενώ το προϊόν ήταν τέλειο, πραγματικά άλλαξε τον τρόπο που ακούμε μουσική, τους έκανε challenge ακόμα και στην τελευταία συνάντηση, πριν το προϊόν βγει για παραγωγή. Τι τους είπε? Γιατί χρειαζόμαστε το κουμπάκι on-off? Ποιος είναι ο λόγος? Γιατί οι συσκευές να έχουν κουμπί on-off? Και ρωτάω εσάς, γιατί οι συσκευές να έχουν κουμπί on-off? Μέχρι τότε δεν υπήρχε συσκευή χωρίς κουμπί on-off. Τι έκανε το iPod? Το αγγίζεις ή πατάς το πλήκτρο του και ανάβει, και όταν το αφήσεις, μετά από κάποια δευτερόλεπτα σβήνει για να γλιτώνει την μπαταρία. Άρα τι έκανε? Ήρθε πιο κοντά στον άνθρωπο και στις ανάγκες του, που λέει, αν θέλει να ασχοληθεί μαζί μου θα με αγγίξει, άρα θα ανάψω. Και αν δεν θέλει να ασχοληθεί μαζί μου, θα σβήσω. Η απλότητα λοιπόν είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ερχόμαστε ακόμα πιο κοντά στο πόσο λιτά σκέφτεται ο άνθρωπος. Το δεύτερο παράδειγμα είναι το iPhone. Όταν βγήκε το πρώτο iPhone, θυμάστε όλοι τα κινητά πριν το iPhone και τα κινητά μετά το iPhone. Πώς λέμε που λέμε που iPhone. Τι θέλω να πω με αυτό? Γιατί η οθόνη να έχει πλήκτρα όταν βγάζω φωτογραφία? Γιατί με κάποιο μαγικό τρόπο να μην εξαφανιζόντουσαν τα πλήκτρα από την οθόνη? Μέχρι τότε όλα τα κινητά είχαν πλήκτρα. Αυτό εννοώ με το απλότητα. Το τρίτο κομμάτι είναι, το ξέρω, ακούγεται λίγο ουτοπικό, λίγο ρομαντικό, όμως αυτή είναι η ουσία. Ιεραρχήστε την ιδέα υψηλότερα από τα κέρδη. Πιστέψτε με, αν δεν έχετε προϊόν, αν η ιδέα σας δηλαδή δεν είναι δυνατή, όσο και να ιεραρχήσετε τα κέρδη πάνω από την ιδέα, δεν υπάρχει το 1 στο εκατομμύριο. Ιεραρχήστε την ιδέα
πάνω από τα κέρδη. Με λίγα λόγια, παλέψτε την ιδέα σας και φτάστε την ιδέα σε ένα επίπεδο που να το δείξετε στους φίλους σας και να δουν αυτοί πραγματικά την ουσία την οποία θέλετε εσείς να βγάλετε στο κοινό. Μην σκεφτείτε ούτε στιγμή, μην συμβιβαστείτε με το αν αυτό που θα βάλω στην ιδέα μου θα το κάνει πιο ακριβό ή πιο φτηνό. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία σε αυτή τη φάση. Και άλλωστε μην ξεχνάτε τι είπαμε στην αρχή. Υπάρχουν άπειροι τρόποι πλέον να βρείτε χρηματοδότηση για τις ιδέες σας. Χωρίς μεσάζοντες, χωρίς κανέναν να μπορεί, να το πω έτσι, να σας σταματήσει. Υπάρχουν sites, βλέπε Kickstarter, τα οποία βάζει την ιδέα σου και μπορεί να μπει οποιοσδήποτε από τον πλανήτη και να βάλει από $1 μέχρι $1.000.000 επειδή πιστεύεις αυτό που πας να κάνεις. Μέχρι λοιπόν να χτίσεις εσύ το κεφάλαιο που θες για να κάνεις το προϊόν σου εμπορικό. Είτε αυτό το προϊόν είναι υπηρεσία, είτε είναι hardware. Άρα λοιπόν μην συμβιβαστείτε και βάλτε την ιδέα ψηλότερα από τα κέρδη. Με λίγα λόγια δώστε focus στο να κάνετε την ιδέα στην πραγματικότητα χωρίς να σκέφτεστε παράγοντες άλλους. Business plan, cash flow και όλες αυτές τις ideas τις οποίες πιστέψτε θα έχετε πάρα πολύ καιρό μπροστά σας να τις σκεφτείτε. Αν η ιδέα σας είναι δυνατή, όλα τα άλλα θα έρθουν. Τέταρτο, μην υποδουλώνεστε σε έρευνες, μελέτες, focus groups, αναλύσεις, παρααναλύσεις και πάει λέγοντας. Όλοι τις κοιτάμε γιατί μας δίνουν τάσεις. Οι συνάδελφοί μου πριν αναφέρθηκαν σε αυτές και πολύ σωστά και εμείς τις κοιτάμε γιατί μας δίνουν τάσεις. Παρ' όλα αυτά όταν εσείς είσαστε ένας νέος επιχειρηματίας, γιατί έτσι θέλω να βλέπω όλους τους νέους, δεν πρέπει να κοιτάτε επουδενή τις τάσεις. Όταν ρωτήσαν τον Jobs γιατί δεν ακούει τις τάσεις για να φτιάξει το επόμενο προϊόν του, είπε πάρα πολύ απλά ότι οι πελάτες δεν ξέρουν τι θέλουν παρά μόνο όταν τους το σερβίρεις. Και έχει απόλυτο, μα απόλυτο δίκιο. Ένα άλλο quote που μου αρέσει πάρα πολύ είναι όταν ρωτήσαν, λέει, τον Henry Ford πριν την ανακάλυψη του πρώτου αυτοκινήτου. Λέει ότι όταν ρώταγα τους ανθρώπους τι τους χρειάζεται, μου απαντούσαν ένα ταχύτερο άλογο. Με αυτή τη λογική δεν θα υπήρχε ποτέ αυτοκίνητο. Θα ψάχναμε να βάλουμε τουρμπίνες στα άλογα. Άρα θέλω να πω ότι δεν υπάρχει. Εδώ καλείστε και έχετε τις γνώσεις και τις ιδέες, γιατί οι ιδέες χρειάζονται. Καλείστε να γράψετε την επόμενη σελίδα σε ένα βιβλίο. Και όχι να δείτε τι έχουν γράψει οι άλλοι για να κάνετε εσείς το κάτι παραπάνω. Αυτό είναι καινοτομία. Και οι καινοτόμες ιδέες είναι που κάνουν τις εταιρείες επαναστατικές. Δούλεψε πέρα από τα όρια σου. Κοινότυπο. Πράγματι. Τι όμως σημαίνει πραγματικά αυτό? Σημαίνει ότι δεν πρέπει να θεωρούμε τίποτα ανέφικτο. Αυτοί που κάνουν τα ανέφικτα πράγματα είναι αυτοί που δεν τα θεωρούσαν ποτέ ανέφικτα. Άρα για αυτούς το όριο ή ο πύχης που είπε πριν πάρα πολύ σωστά ο κ. Λαγουσάκος ήταν πολύ ψηλά. Βάλτε τον πύχη όσο πιο ψηλά γίνεται. Πιέστε τους εαυτούς σας σε καταστάσεις στις οποίες δεν φαντάζεστε ότι μπορείτε να πάτε, γιατί πράγματι μπορείτε να πάτε. Κάντε αυτό που δεν φαντάζεται ο νους σας. Το αδύνατο με το δυνατό απέχουν ένα αλφα. Η γνώμη μου είναι ποτέ μην αφήσετε αυτό το αλφα να μπει εμπόδιο. Ποτέ. Πιέστε τον εαυτό σας. Μην ικανοποιήσετε με το καλό. Γιατί τότε θα σας φάει το καλύτερο. Και πάντα, μα πάντα υπάρχει καλύτερο. Εδώ πάλι θα αναφέρω ένα παράδειγμα, το λεγόμενο reinvention, πάλι από την Apple. Η Apple είχε από το 1993, όλοι το γνωρίζετε, είναι μακράν ο market leader σε αυτό που λέγεται MP3 players. Το iPod για πολλούς στον πλανήτη είναι MP3 player. Δηλαδή μπαίνει όλος και λέει θέλω ένα iPod, αλλά δεν θέλει πραγματικά iPod ή μπορεί να θέλει κάτι άλλο, αλλά λέει iPod. Όταν λοιπόν αυτό κατά τον Jobs έφτασε σχεδόν στο τέλος του και είδε ότι τα smartphones πάνε να πάρουν αυτή την πίτα γιατί εντάσσουν τη λειτουργικότητα του iPod στα smartphones, έβγαλε το iPod Touch. Το iPod Touch είναι ένα iPhone χωρίς το τηλέφωνο. Τότε λοιπόν όλοι λέγανε γιατί, για ποιο λόγο? Γιατί αν δεν το έκανε αυτό θα έχανε αυτή την αγορά.
Άρα έκανε reinvent η εταιρεία σε ένα κομμάτι στο οποίο ήταν κρατεός και θα το έχανε. Μην συμβιβαζόμαστε στις δάφνες μας, ακόμα κι αν όλος ο πλανήτης μας χειροκροτά. Γιατί πάντα θα υπάρχει ο διπλανός σας που θα έχει μια καλύτερη ιδέα από εσάς. Μείνετε ανήσυχοι όσο μπορείτε. Και τέλος, βάλτε τον άνθρωπο στο κέντρο. Δεν είναι τυχαίο ότι εταιρείες και τεχνολογίες, και δεν αναφέρομαι στην Apple μόνο, αναφέρομαι σε όλους τους συναδέλφους που κάθονται εδώ και εκπροσωπούν τις εταιρείες τους, ότι αυτοί που πετύχανε είναι αυτοί που βάλαν τον άνθρωπο στο κέντρο των προϊόντων τους. Τεχνολογίες αφής. Η διαλειτουργικότητα ή η διεπαφή ανθρώπου με μηχανής μέσω της ομιλίας. Το τελευταίο iPhone 4S έβγαλε το Siri. Περισσότεροι γελάγανε. Τι είναι το Siri? Το Siri ουσιαστικά μιλάς και λες στείλε μου ένα μήνυμα και γράψε αυτό και αυτό και στείλ το. Τι είναι αυτό? Αυτό προσπαθεί να αφαιρέσει ακόμα και την αφή με το κινητό. Γιατί πολύ απλά στον δίπλα μας μιλάμε. Δεν τον ακουμπάμε για τα πάντα. Καλό είναι μερικές φορές να τον ακουμπάμε, αλλά όχι για τα πάντα. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος στο κέντρο, και αυτό απλοποιεί την τεχνολογία και τη φέρνει πιο κοντά σε αυτούς. Άρα στον τελικό μας πελάτη. Εδώ λοιπόν να πω ότι υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα, πάρα πολλά παραδείγματα, 4 εκ των οποίων σε αυτό το slide είναι ελληνικά. Μάλιστα στην διπλανή αίθουσα παράλληλο session, ο Νίκος ο Κακαβούλης μιλάει για το τρίτο από δεξιά πάνω, που είναι το Daily Secret. Το Gift Me, ελληνική εφαρμογή. TaxiBeat, ελληνική εφαρμογή. iSteam, ελληνική εφαρμογή και άπειρες άλλες ελληνικές πετυχημένες εφαρμογές. Και εδώ βλέπετε τα λεφτά που είτε έχουν μαζέψει από funds, μετόχους, μικρομετόχους, ίντερνετ και πάει λέγοντας, ή τα λεφτά που έχουν βγάλει. Το iSteam έβγαλε 100.000 σε μια εβδομάδα. 3 παιδιά. Τι κάνεις? Φυσάς το κινητό σου και θαμπώνει. Εκπληκτικό. Για μένα είναι εκπληκτικό. Πολύ απλό, εκπληκτικό. Κάναν focus σε μια ιδέα που είχανε, που θεωρούσαν ότι είναι cool και ήταν cool τελικά. Ορίστε το αποτέλεσμα. Απλές ιδέες. 0 κεφάλαιο, ξαναλέω. 0 κεφάλαιο. Μιλήστε με αυτά τα παιδιά. Gift Me και ξαναλέω και Daily Secret είναι στο συνέδριο. Το πιο σημαντικό απ' όλα, αυτή η αγορά στην οποία αναφέρομαι είναι όλη δική σας. Ή τέλος πάντων κατά 85%. Το 88% των εφαρμογών είναι startup εταιρείες. Είναι άνθρωποι σαν και εσάς. Πιτσιρικάδες που το μόνο που θέλανε και γουστάρανε ήταν να κάνουν την ιδέα τους πραγματικότητα. Net economy, app economy. Εγώ δεν θα μιλήσω για την οικονομία του ίντερνετ ή του cloud, θα μιλήσω για την οικονομία των applications για την οποία αναφέρθηκα. Είναι η μόνη οικονομία στον πλανήτη η οποία έχει υπερδιπλασιαστεί σε μόλις 2 χρόνια. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει περάσει το 3. Το φάκτορα 3. Δηλαδή έχει υπερτριπλασιαστεί από την ημέρα που γεννήθηκε. Δηλαδή το 2000, τέλος 2008, αρχές 2009. Για αυτή την οικονομία σας μιλάω και γι' αυτό είναι που θεωρώ ότι πρέπει να τολμήσετε. Σήμερα που μιλάμε, το πλήθος των διασυνδεδεμένων συσκευών στον πλανήτη είναι ίσο με τον πληθυσμό της Γης. Το 2015, σε 2,5 χρόνια από σήμερα, το πλήθος των διασυνδεδεμένων συσκευών θα είναι 3 φορές ο πληθυσμός του πλανήτη. Άρα υπάρχει όχι διπλάσια που έχω γράψει κατά λάθος, τριπλάσια ανάγκη για επιχειρηματικότητα. Γιατί το κοινό σας, οι δυνητικοί σας πελάτες τριπλασιάζονται σε λιγότερο από 2,5 χρόνια. Πόση ώρα μιλάω? Περίπου 15 λεπτά αν δεν κάνω λάθος. Τα τελευταία 15 λεπτά λοιπόν 20.000 νέοι χρήστες κινητής τηλεφωνίας έχουν προσθεθεί, 23.000 blog posts, 99.000 Flickr pictures σηκώθηκαν τα τελευταία 15 λεπτά,
700.000 apps έχουν κατέβει, όση ώρα σας μιλάω. 1,5 εκατομμύριο tweets, μερικά και από εδώ μέσα, έκανα και πριν από λίγο. 10 περίπου εκατομμύρια Facebook status update, μια Ελλάδα αυτή τη στιγμή κάνει status update στο Facebook. 19,5 εκατομμύρια YouTube βίντεο έχουν προβληθεί. 165 εκατομμύρια είτε instant messages είτε SMSs έχουν αλλάξει. Και 2,5 δισεκατομμύρια email έχουν σταλεί σε μόλις 15 λεπτά. Για αυτή την business σας μιλάω. Άρα, το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι ο κόσμος αυτός είναι ήδη εκεί και σας περιμένει. Και είναι ένας κόσμος χωρίς σύνορα, χωρίς απαιτήσεις, χωρίς να απαιτεί κεφάλαια ή κάτι διαφορετικό, παρά μόνο ιδέες. Ιδέες και όλα τα άλλα τα βρείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσουμε στον κύριο Νικολαίδη Παντελή, μέλος του προγράμματος eSkills Week 2012 και εθνικό εκπρόσωπο στον οργανισμό European Schoolnet. Καλησπέρα και από μένα. Πραγματικά ένα εκπληκτικό πάνελ. Σε συνέχεια αυτό που είπε η συντονίστρια, εγώ θα εστιάσω στο New Skills, New Jobs. Είναι το μοτό της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ουσιαστικά θα θέλω να χωρίσω την παρουσίασή μου σε δύο κομμάτια. Το πρώτο, μια ενημέρωση για το πώς βλέπει τις ψηφιακές δεξιότητες η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεύτερον, να σας ενημερώσω για τις ίδιες τις κινήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάνω στην αγορά εργασίας, στο χώρο πάντα της πληροφορικής. Βέβαια, ο προηγούμενος ομιλητής με έκανε να αναπολύσω και να πάω λίγο παλιά. Όταν ήμουν εγώ τέλειωνα την πληροφορική, υπήρχαν διατρητικά μηχανήματα. Και πραγματικά τώρα ο γιος μου στα 17 του χρόνια, που θέλει να ακολουθήσει και την αγορά πληροφορικής, όταν το εξηγώ ότι αυτά τα οποία ζει τώρα δεν τα είχα καν φανταστεί, πραγματικά και ήμουνα στο χώρο της πληροφορικής, δεν μπορεί να το πιστέψει. Το θεωρεί κάτι αυτονόητο, κάτι απλό και θα ήθελα να συνεχίσω πραγματικά την παρότηση του τελευταίου ομιλητή. Συνεχίστε, διότι αυτό που ζείτε τώρα δεν θα έχει καμία σχέση και είναι πεδίο δόξης λαμπρών για σας και για μας, ελπίζω. Θα ήθελα όμως να ξεκινήσουμε με ένα βίντεο Η αύξηση της χρήσης του διαδικτύου στην Ευρώπη είχε σαν αποτέλεσμα όλο και περισσότεροι Ευρωπαίοι να αποκτήσουν βασικές ψηφιακές δεξιότητες. Αυτή είναι η καλή είδηση. Ωστόσο, παρά τις προσπάθειες τα τελευταία χρόνια από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή,
που είχαν σαν αποτέλεσμα την αύξηση της χρήσης του διαδικτύου και την ανάπτυξη των ψηφιακών δεξιοτήτων και του ψηφιακού γραμματισμού του πληθυσμού, θα πρέπει να σημειωθεί ότι περίπου 198 εκατομμύρια Ευρωπαίοι πολίτες εξακολουθούν να μην διαθέτουν ψηφιακές δεξιότητες και βρίσκονται μακράν από το να θεωρηθούν ψηφιακά εγγράμματοι. Η υιοθέτηση επίσης από τα κράτη-μέλη της στρατηγικής για τις ψηφιακές δεξιότητες τον 21ο αιώνα είχε σαν αποτέλεσμα την ανάπτυξη διαφορετικών και με πολλαπλές ταχύτητες εθνικών στρατηγικών. Το αποτέλεσμα το βλέπετε στην διαφάνεια. Το ποσοστό των ατόμων που έχουν ηλεκτρονικούς υπολογιστές ποικίλει μεταξύ του 50% στη Ρουμανία και του 96% στη Σουηδία. Το 1/5 των ατόμων ηλικίας 16 έως 24 στην Ευρώπη των 27 έχει ασχοληθεί με προγραμματισμό. Και για όσους θα ήθελαν περισσότερες λεπτομέρειες, η μελέτη αυτή της Eurostat θα μπορούσε να δώσει αρκετό υλικό για επεξεργασία αλλά και προβληματισμό. Ας δούμε όμως την εξέλιξη του προβλήματος της έλλειψης των ψηφιακών δεξιοτήτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 2002, επί δανεικής προεδρίας, καταγράφεται το πρόβλημα και αποφασίζεται η συστηματική αντιμετώπιση του. Την περασμένη εβδομάδα, πάλι επί δανεικής προεδρίας, αλλά 10 χρόνια μετά, το 2012, στο Συμβούλιο Υπουργών Εκπαίδευσης στις Βρυξέλλες, το πρόβλημα της έλλειψης ψηφιακών δεξιοτήτων έχει αντιμετωπιστεί πλέον με ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα Erasmus for All και αποτελεί κεντρικό μοχλό στην ψηφιακή ατζέντα 2020. Η Ευρωπαϊκή Διάσκεψη για τις ψηφιακές δεξιότητες από το συνέδριο του ΣΕΝΤΕΦΟ το 2006 στη Θεσσαλονίκη αναδεικνύει 3 συνιστώσεις. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να προβεί στην άμεση έκδοση μιας μακρόπνοης ατζέντας για τις ψηφιακές δεξιότητες. Πρέπει να καταβληθούν εντατικές προσπάθειες για τη βελτίωση της συνεργασίας μεταξύ δημοσίου και ιδιωτικού τομέα και ο κλάδος της πληροφορικής και η υπεύθυνη της χάραξης πολιτικής πρέπει να εφαρμόσουν πιο αποφασιστικά και μεγαλύτερη συνέπεια στις στρατηγικές τους για την πρόθεση του επαγγελματισμού, της εικόνας και ελκυστικότητας των θέσεων εργασίας και της σταδιοδρομίας στο θέμα των TPE. Ουσιαστικά, τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Να τα αποκωδικοποιήσουμε. Ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα σαν οικονομία και μάλιστα έχοντας ισχυρό ανταγωνισμό από τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ασία, εάν δεν επενδύσουμε στις δεξιότητες. Και όχι απλά να επενδύσουμε στις δεξιότητες, αλλά στις ψηφιακές δεξιότητες. Βάζει δηλαδή όχι απλά την πληροφορική, τις ψηφιακές δεξιότητες σαν κέντρο και ένα σημαντικό μοχλό για να μπορέσει να γίνει πιο ανταγωνιστική και να αυξήσει το ποσοστό καινοτομίας. Ουσιαστικά κάνει και ένα άλλο πράγμα. Συνδέει την αγορά πληροφορικής, την εκπαίδευση και ουσιαστικά βάζει όλους τους φορείς, δημόσιο ιδιωτικό τομέα, να κάτσουν, να συνδιαλλαγούν και να βρουν μια κοινή λύση. Θα δείτε γιατί. Αυτή είναι μια διαφάνεια από μια μελέτη του ΙΝΣΕΑΔ, το οποίο έγινε το 2009, το Δεκέμβριο. Βλέποντας η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το κύμα να έρχεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες, έψαξε να βρει τι μπορεί να κάνει και τι θα πρέπει να κάνει για την αγορά εργασίας. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε και μια πρόβλεψη για την Ελλάδα. Βλέπετε, το κόκκινο είναι κατά τη διάρκεια της κρίσης, πριν την κρίση και μετά την κρίση. Αυτό που βιώνουμε στην αγορά εργασίας είναι αυτό το βύθισμα. Από κάτω, στο μπλε, με την μπλε διαγράμμιση, βλέπετε την αγορά της πληροφορικής. Βλέπετε ότι δεν έχει σε ευρωπαϊκό επίπεδο αυτό το βύθισμα. Τι σημαίνει? Ότι η αγορά πληροφορικής έχει αρκετό βάρος και αρκετή δυναμική για να μπορέσει να ανταποκριθεί. Να το κάνουμε λίγο πιο αναλυτικό. Αν δούμε αυτή τη διαφάνεια, δείχνει μια πρόβλεψη για την εξέλιξη της αγοράς εργασίας στον τομέα της πληροφορικής. Ο αριθμός των επαγγελματιών
της πληροφορικής στην Ευρώπη παρουσιάζει μια σημαντική αύξηση τις προηγούμενες δεκαετίες. Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι από τα 2,2 εκατομμύρια εργαζομένους που υπήρχαν στην αγορά το 1995 αυξήθηκαν σε 4,3 εκατομμύρια το 2008. Ένα σχεδόν διπλασιασμό σε λιγότερο από μια δεκαετία. Και δεν υπάρχει καμία ένδειξη ότι η τάση αυτή πρόκειται να αλλάξει. Ωστόσο, το ενδιαφέρον για σταδιοδρομία στην πληροφορική φαίνεται να μειώνεται στους νέους της Ευρώπης. Ο αριθμός των πτυχιούχων πληροφορικής, ενώ μεγάλωνε στο παρελθόν, βρίσκεται σε συνεχή πτώση από το 2005. Σήμερα στην Ευρώπη τα πανεπιστήμια παράγουν λιγότερους από 150.000 αποφύτους στην επιστήμη των υπολογιστών. Η τάση είναι αρνητική και δείχνει μάλιστα μια τάση προς περαιτέρω μείωση. Η επίδραση όμως της μείωσης του αριθμού των νεοεισερχομένων στην αγορά εργασίας εντείνεται από ένα αυξανόμενο ρυθμό των αποχωρήσεων από την ίδια την αγορά πληροφορικής. Αν δούμε προσεκτικότερα αυτή τη διαφάνεια, σύμφωνα με τις προβλέψεις, σε ένα κανονικό σενάριο, δεν γίνεται τίποτα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η πράσινη γραμμή στη διαφάνεια, η ζήτηση σε ειδικούς στην αγορά πληροφορικής, την Ευρωπαϊκή Ένωση πάντα, θα φτάσει στα 384.000 μέχρι το 2015. Ενώ σε μια δυναμική οικονομία της γνώσης, δηλαδή επενδύσεις παραπάνω στο κομμάτι της πληροφορικής, που είναι και αντιπροσωπεύει την μπλε γραμμή στην διαφάνεια, θα μπορεί να φτάσει ακόμα και στους 670.000. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το 2015 η Ευρωπαϊκή Ένωση φοβάται και είναι σίγουρη ότι θα της λείπουν 700.000 εργαζόμενοι σε αυτό το κομμάτι. Το κομμάτι της αγοράς της πληροφορικής. Τώρα είναι 8% και 13% αντίστοιχα σε ποσοστό. Το συμπέρασμα, ο κλάδος της πληροφορικής χρειάζεται επειγόντως εξειδικευμένους στον τομέα επαγγελματίες και η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται περισσότερους νέους να επιλέξουν να γίνουν επαγγελματίες στον χώρο της πληροφορικής. Μάλιστα, ορίζει 8 βασικές ικανότητες σε διαβίου μάθηση και μαζί με τη μητρική γλώσσα, της επικοινωνίας σε ξένες γλώσσες, τη μαθηματική ικανότητα και τις υπόλοιπες 8 τις βλέπετε, η ψηφιακή ικανότητα μπαίνει πια στον πυρήνα των απαραίτητων δεξιοτήτων που πρέπει να διαθέτει ο εργαζόμενος. Για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα αυτό, η Ευρωπαϊκή Ένωση αρχίζει μια καμπάνια. Την εβδομάδα δεξιοτήτων 2010, όπου επικεντρώνεται σε μια ευαισθητοποίηση, και είναι και από τους λόγους που είμαι εδώ και σας μιλάω, σχετικά με την αυξανόμενη ζήτηση των επαγγελματιών με υψηλή εξειδίκευση στις τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Τι λέει δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ότι ναι, μεν έχουμε ανάγκη, όπως σας είπα και πριν, γιατί αυτή η μελέτη ως ώρες επιβεβαιώνεται. Δηλαδή η πρόβλεψη τώρα το 2012 ακολουθεί πιστά το μοντέλο. Τι λέει? Ότι όχι μόνο απλώς χρειαζόμαστε σαν αγορά εργασίας άτομα, νέους σαν και εσάς στον χώρο της πληροφορικής, αλλά χρειαζόμαστε και υψηλή εξειδίκευση. Και όχι μόνο αυτό, από τους προλαλήσαντες επιχειρηματίες στο θέμα στην πληροφορική, θα πρέπει και οι ίδιες οι εταιρείες πληροφορικής να εξειδικεύσουν τις δεξιότητες που χρειάζονται. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά άκουσα σε μια προηγούμενη συνάντηση ότι κάποια από τα πανεπιστήμια στον χώρο της πληροφορικής, ο απόφοιτος δεν ξέρει Java. Δεν έχει διδαχτεί ποτέ Java. Αυτό είναι μια άλλη πτυχή της συνεργασίας που θα πρέπει να υπάρξει μεταξύ των φορέων εκπαίδευσης και κατάρτισης με την αγορά εργασίας. Θα πρέπει να υπάρξει μια επικοινωνία, ένας διάβλος επικοινωνίας, που οι ανάγκες της αγοράς
εργασίας να μεταφράζονται με ένα διαρκή τρόπο ανάμεσα στην εκπαίδευση και στην αγορά εργασίας. Ήμουνα πρόσφατα στο Κόρκ, όπου πραγματικά ζήλεψα. Το Κόρκ είναι στην Ιρλανδία, μια χώρα του μνημονίου κι αυτή. Τρίτη πόλη στην Ιρλανδία, και πραγματικά σε ένα ερευνητικό κέντρο απασχολούνταν από τα πανεπιστήμια 1.000 διδακτορικοί φοιτητές και 100 με μάστερ. Αποτέλεσμα 30 εκατομμύρια κέρδος. Το ερευνητικό κέντρο. Ας μην πάρει τίποτα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ας μην πάρει τίποτα από το Ιρλανδικό κράτος. Με φοβερά συμβόλαια από μεγάλες εταιρείες, και το κυριότερο, παρήγαγε πρωτογενή γνώση και καινοτομία. Καινοτομία που έμενε στη χώρα, γιατί τα παιδιά δεν φεύγανε. Μέναν στο Κόρκ, μέναν στην Ιρλανδία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το 2012 επαναλαμβάνει αυτή την καμπάνια, και η οποία διοργανώνεται από τους οργανισμούς Digital Europe και European Schoolnet, σε συνεργασία πάντα με τη Γενική Διεύθυνση Επιχειρήσεων και Βιομηχανίας. Οι στόχοι της καμπάνιας αυτής είναι να αναδείξει τις ψηφιακές δεξιότητες σαν απαραίτητες για τους επαγγελματίες που εργάζονται σε μικρές έως μεσαίες επιχειρήσεις, και για τους νέους που αναζητούν να ενταχθούν στο εργατικό δυναμικό, αλλά και για τις εταιρείες που χρειάζονται υψηλής εξειδίκευσης προσωπικό. Σκοπεύει να εστιάσει στην ευαισθητοποίηση της εκπαίδευσης, της κατάρτισης, της απασχόλησης και των ευκαιριών που μπορεί να υπάρξουν μέσω της απόκτησης ηλεκτρονικών δεξιοτήτων. Στην Ελλάδα έχει οριστεί ο ΣΕΠΕ, ο Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Πληροφορικής και Επικοινωνιών, σαν εθνικό σημείο επαφής, και είναι υπεύθυνος και συντονίζει ενέργειες όπως ημερίδες, workshops, αλλά και online δράσεις. Μια μικρή παρουσίαση των διοργανωτών. Δεν είναι πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πρωτοβουλία. Η διαφορά η σημαντική είναι ότι σε 30 χώρες τρέχει αυτό το πράγμα. Με τα Υπουργεία Παιδείας όλων, το European Schoolnet, για όσους δεν το ξέρουν, οι συμμετέχοντες είναι τα Υπουργεία Παιδείας, το Digital Europe που είναι όλη η αγορά πληροφορικής, όλη η αγορά πληροφορικής, από τα associations, από τους συνδέσμους, αλλά και τις μεγάλες εταιρείες, η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπετε κάποιους από τους από τις συμμετέχοντες εταιρείες στο χώρο αυτό, και θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρουσίαση το τι έχει γίνει τώρα. Σε εθνικό επίπεδο ο ΣΕΠΕ έχει ήδη ξεκινήσει την ενημερωτική εκστρατεία, και μέσα από μια ειδική ιστοσελίδα που έχει δημιουργηθεί, αλλά και από μέσα από κοινωνικής δικτύωσης μέσα, μπορείτε να ενημερωθείτε για τις εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται ή που θα πραγματοποιηθούν μέχρι τέλος Μαΐου. Ενδεικτικά θα ήθελα να αναφέρω το διαγωνισμό δημιουργίας παιχνιδιού σε συνεργασία με τη Microsoft με θέμα την προστασία του περιβάλλοντος, τη διαδικτυακή εφαρμογή SkillAge που είναι σε μια συνεργασία με μια μη κερδοσκοπική διεθνή ένωση, την Telecenter, αλλά και πρόσφατα μια συνεργασία με την HEPIS, που ουσιαστικά προσπάθησαμε να ξεκινήσουμε ένα δημόσιο διάλογο ανάμεσα στον ιδιωτικό και το δημόσιο τομέα και ακαδημαϊκά ιδρύματα για το πώς εξελίσσεται ή πώς μπορεί να εξελιχθεί το πρόβλημα της έλλειψης των ψηφιακών δεξιοτήτων στην Ελλάδα. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω παραπάνω. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να το βρείτε στην σελίδα. Ευχαριστώ.
για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Νικολαίδη. Ο λόγος σε εσάς, παιδιά. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις? Ναι. Να ξεκινήσουμε με την κοπέλα πάνω και να συνεχίσουμε μετά με την Δεσποινή κάτω. Καλησπέρα σας. Με αφορμή τις startup επιχειρήσεις που ανέφεραν πριν ο κύριος Σταυρόπουλος και ο κύριος Δραγανίδης. Με συγχωρείτε. Σε περίπτωση που έχουμε μια startup ηλεκτρονική επιχείρηση, υπάρχουν στην Ελλάδα επιχειρήσεις τύπου web hosting και consulting πάνω στο e-business γενικότερα, οι οποίες προσφέρουν πιο ελκυστικές υπηρεσίες και βοήθεια από τις επιχειρήσεις της αντίστοιχης του εξωτερικού. Αναφέρομαι γενικότερα στις τιμές και στη γάμα των υπηρεσιών που προσφέρουν και αν υπάρχουν αυτές, πού και πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Σε ποιον απευθύνεται η ερώτηση? Είναι προς όλους. Ποιος θέλει να απαντήσει? Ωραία. Αν κατάλαβα καλά, εννοείται αν μπορείτε να κάνετε web hosting την υπηρεσία στην Ελλάδα ή να την κάνετε στο εξωτερικό. Θα βρείτε έναν Έλληνα hosting provider, σωστά? Ναι, αυτό τώρα πρέπει να δείτε, εξαρτάται από την εφαρμογή. Από τα δεδομένα που ανεβάζετε, από τους servers που θέλετε να σηκώσετε, από το τι θα κάνετε host εκεί πάνω. Οπότε δεν υπάρχει μια μοναδική απάντηση. Σε κάποιες περιπτώσεις στο εξωτερικό μπορεί να είναι πιο φθηνά, στην Ελλάδα σε κάποιες άλλες. Στην Ελλάδα υπάρχουν διάφοροι hosting providers, θα μην πούμε ονόματα τώρα για να κάνουμε διαφήμιση σε κάποιον. Απλά θα έλεγα δείτε το. Και μερικές φορές μπορεί να σας συμφέρει απλά το ότι έχετε σχέση με Ελλάδα. Ότι θα σηκώσετε το τηλέφωνο και θα μιλήσετε με κάποιον εδώ για να εξυπηρετηθείτε άμεσα. Κάποιες φορές μπορεί να είναι σημαντικό αυτό για την εφαρμογή σας. Και ένα άλλο που μπορείτε να δείτε είναι ότι κάποιοι hosting providers στην Ελλάδα έχουν ένα οικοσύστημα συνεργατών που όταν πάτε τη λύση σας σε αυτούς, θα σας βάλουν αυτόματα, για παράδειγμα, σε ένα οικοσύστημα συνεργατών για να μπορείτε να πουλάτε πιο εύκολα στους άλλους συνεργάτες που κάνουν hosting στην Ελλάδα. Ναι. Απλά να συμπληρώσω για το αν η ερώτηση αφορά το δικό μου παράδειγμα, εννοώ το παράδειγμα των mobile applications, τότε εκεί το hosting το κάνει το δίκτυο διανομής το οποίο έχετε αποφασίσει να ανεβάσει την εφαρμογή σας. Δηλαδή η Apple, η Microsoft, το Android, η Google δηλαδή και όποιος άλλος έχετε αποφασίσει. Δηλαδή δεν χρειάζεται εσείς να πληρώσετε κάποιο κόστος για να κάνετε host την εφαρμογή. Αυτή την εφαρμογή την αποθηκεύει και τη διανέμει η Apple. Τώρα αν η εφαρμογή έχει πράγματα τα οποία, να το πω έτσι, θες να κάνεις διανομή περιεχομένου ή οτιδήποτε άλλο το οποίο απαιτεί local server για να κάνεις hosting ή server για να κάνεις hosting, τότε η απάντηση του κ. Δραγανίδη, πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί πάντως providers και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό με εξαιρετικές τιμές είτε για web hosting είτε για πολλές άλλες υπηρεσίες γύρω από αυτό που λέγεται web hosting. Όλοι πάροχοι και πάρα πολλοί άλλοι τοπικοί παίχτες. Και παγκόσμιοι βέβαια, έτσι. Η Amazon κάνει web hosting, η Google, η Microsoft, πολλοί. Θέλει να συμπληρώσετε κάτι, κύριε Νικολαίδη? Ναι, μου δώσατε την ευκαιρία. Την προηγούμενη εβδομάδα στο Συμβούλιο Υπουργών υιοθετήθηκε το Erasmus for All. Για όσους είναι στο Πανεπιστήμιο, ως ώρας κρίναμε το Erasmus σαν κινητικότητα μεταξύ των πανεπιστημίων. Υιοθετείται όμως τώρα και μπαίνει μέσα και επιχειρηματικότητα. Σε αυτή τη λογική που σας είπα πριν, της απόκτησης δεξιοτήτων, αλλά και να μάθουμε περισσότερο στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, μπορεί να έχετε εύκολα με την εφαρμογή του προγράμματος αυτή την κινητικότητα. Συνεπώς, εάν θέλετε να δείτε και άλλα παραδείγματα ή βοήθεια, δείτε και το πρόγραμμα αυτό. Η Δεσποινής που είχε σηκώσει το χέρι της. Ένα λεπτό να πάρει το μικρόφωνο. Καλησπέρα. Βασικά έχω δύο ερωτήσεις μικρές. Το πρώτο είναι, επειδή περισσότεροι είμαστε εδώ στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και εντάξει δεν έχουμε τελειώσει όλη η πληροφορική ή να ασχοληθούμε με αυτό, ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δραγανίδη, αν κάποιος, ας πούμε, από το τμήμα της διοίκησης επιχειρήσεων ή του ΔΕΤ, εγώ προσωπικά για παράδειγμα είμαι στο ΔΕΤ, αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με την πληροφορική ουσιαστικά σε IT επίπεδο,
αλλά να ενσωματωθεί με κάποιο τρόπο, να ενσωματώσει τις σπουδές του με ένα μεταπτυχιακό, αλλά όχι τόσο με τεχνικό κομμάτι. Γιατί δηλαδή κάποιος ο οποίος έχει τελειώσει πληροφορική θα είναι πάντα πιο ανταγωνιστικός από εμάς σε τεχνικά skills. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς που είμαστε απόφοιτοι άλλων τμήματων, προς τα ποια κατεύθυνση να κινηθούμε, αν θέλουμε να ασχοληθούμε με κάτι τέτοιο? Ωραία. Οπότε η ερώτηση είναι, έχω δύο κομμάτια στο βιογραφικό μου από τις σπουδές, όπως είναι στο ΔΕΤ, δηλαδή λίγο πληροφορική και μάλλον αρκετά περισσότερο διοίκηση επιχειρήσεων. Θέλω να αυξήσω λίγο το κομμάτι της πληροφορικής για να έχω μια καριέρα τα επόμενα 5-10 χρόνια εκεί πέρα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε για να το συνδυάσετε, χωρίς να χρειαστεί να γίνετε προγραμματίστρια. Εγώ θα κοιτούσα το business analyst. Δηλαδή, θα μπορούσατε, για παράδειγμα, να μάθετε να χειρίζεστε ως user βάση δεδομένων και να κάνετε data mining και να δημιουργείτε, ας πούμε, όλα cubes και να βγάζετε συμπεράσματα από τα δεδομένα για να δίνετε business intelligence στις εταιρείες. Αυτό σημαίνει ότι έχω μια βασική γνώση στην πληροφορική, λίγο σε πιο advanced επίπεδο από κάποιον που δεν έχει παρόμοια εμπειρία και έχω χτισμένο πολύ καλύτερα το κομμάτι του business. Οπότε αυτή για μένα είναι μια περιοχή που θα μπορούσατε να το δείτε αν σας ενδιαφέρει. Οπότε η business ανάλυση των εταιρικών δεδομένων και πώς η τεχνολογία πληροφορικής μπορεί να σας βοηθήσει σε αυτό. Και αυτό φυσικά μπορείτε να το δείτε αντίστοιχα και σε άλλα πράγματα. Δηλαδή μπορείτε να κάνετε analytics πάνω σε web, social, το να καταλαβαίνετε για παράδειγμα Google Analytics και να μπορείτε να κάνετε social media καμπάνιες και να βγάζετε business sense από δεδομένα όντας λίγο πιο advanced χρήσης πληροφορικής, θα μπορούσε και αυτό να είναι ενδιαφέρον για εσάς. Ο νεαρός. Ναι. Μισό λεπτό να συμπληρώσει κάτι και ο κύριος Λαγαμψόπουλος. Θα μου επιτρέψετε να προτείνω από την πλευρά μου το εξής, λίγο πιο ριζοσπαστική ίσως άποψη και έχει να κάνει με την ευχή που έδωσα πριν. Όταν έχετε ένα όνειρο, το κυνηγάτε. Λοιπόν, τι θα έκανα εγώ αν ήμουν στη θέση σας? Θα πω την άποψή μου. Τι θα έκανα εγώ? Θα μιλούσα με επιχειρήσεις. Θα κοίταζα τις επιχειρήσεις που θαυμάζω και θα σήκωνα το τηλέφωνο και θα έλεγα: είμαι ο τάδε, θα ήθελα να μου διαθέσετε 2 λεπτά από το χρόνο σας να έρθω για να με συμβουλέψετε. Μπορείτε? Εγώ είμαι στη διάθεσή σας, σας δίνω την κάρτα μου και σας φέρνω σε επαφή με τον επιχειρηματικό κόσμο για να το κάνετε αυτό. Εγώ πάντως αυτό θα έκανα. Να μας πει όμως μετά οι Δεσποινείς πόσοι αποδέχτηκαν αυτή την πρόταση και πόσοι όχι. Γιατί συνήθως τα παιδιά μπορεί να προσπαθούν και να θέλουν, αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο και συγγνώμη που το λέω. Σίγουρα. Θέλει όμως προσπάθεια. Ναι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, απαντώντας σε αυτό το ερώτημα, το 2012 έχει πει ότι θα βγάλει στον αέρα ένα καινούριο πόρταλ που ουσιαστικά για κάθε χώρα και για αρκετούς τομείς θα αποτυπώνει την αγορά εργασίας, τι δεξιότητες χρειάζονται και ειδικότερα τι ψηφιακές δεξιότητες εργάζονται. Θεωρητικά, δεν ξέρω πότε ακριβώς θα είναι, η πρόβλεψη είναι για το 2012 να γίνει, Πανόραμα μάλιστα θα λέγεται, το πόρταλ. Πώς θα λέγεται? Πανόραμα. Ναι. Ωραία. Το αναζητούν δηλαδή. Όπου ο Ευρωπαίος πολίτης θα μπορέσει να κοιτάζει σε κάθε χώρα ποιοι είναι οι τομείς εχμής και τι ζητιέται σε εργατικό δυναμικό και το κυριότερο, ένα κομμάτι του μέσα που θα υπάρχει είναι τι ψηφιακές δεξιότητες θα πρέπει να έχει για να μπορέσει να είναι ανταγωνιστικός μέσα σε αυτή την αγορά εργασίας. Μάλιστα. Ο νεαρός. Απευθύνομαι στον κύριο Σταυρόπουλο και ήθελα να το ρωτήσω, πρώτα απ' όλα να του πω ότι είχε μια πολύ εντυπωσιακή παρουσίαση και ήθελα να το ρωτήσω ποια εφαρμογή χρησιμοποίησε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτα απ' όλα. Mac, και η εφαρμογή είναι το αντίστοιχο PowerPoint της Apple, λέγεται Keynote και είναι δωρεάν με την αγορά του Mac. Το software γενικώς για Apple είναι δωρεάν.
ο νεαρός. Καλησπέρα. Απευθύνουμε σε όλους τους ομιλητές. Είπατε ότι αν κάποιος έχει μια ιδέα, υπάρχουν τα μέσα πλέον για την υλοποίηση. Στην αρχή αυτής της διαδικασίας, μπορείς να διασφαλίσεις την ιδέα σου. Υπάρχουν κάποιες δικλείδες ασφαλείας ώστε να την κατοχυρώσεις και να συνεχίσεις στη συνέχεια. Να τολμήσω, Λέτα. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Θα σε απογοητεύσω. Από την προσωπική μου εμπειρία μπορούν οι συνάδελφοι να συμπληρώσουν, λέγοντάς σου ότι όταν μπαίνεις στον κόσμο των ψηφιακών εφαρμογών, η ιδέα είναι κάτι πάρα πολύ άειλο και δεν κατοχυρώνεται όπως κατοχυρώνεις μία πατέντα για ένα βιομηχανικό προϊόν. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό. Όπως έχεις δει, ίσως πιθανώς έχεις δει, υπάρχουν 100 διαφορετικές εφαρμογές τύπου Facebook, 500 διαφορετικές εφαρμογές τύπου Twitter, άλλες 100 εφαρμογές, για παράδειγμα, για ανταλλαγή φωτογραφιών. Έτσι. Θέλω λοιπόν να πω ότι ο καθένας μπορεί να πάρει τη δική σου ιδέα, πες ότι εσύ ανεβάζεις μια εφαρμογή, να την αλλάξει λίγο και να κάνει ή να προσθέσει κάτι άλλο και να την παρουσιάσει με ένα διαφορετικό τρόπο. Δυστυχώς ή ευτυχώς αυτό είναι που διαφοροποιεί και την επιτυχία ή την αποτυχία μιας ιδέας. Έτσι. Αλλά να πατεντάρεις την ιδέα, από προσωπική μου εμπειρία, επειδή ασχολούμαι τα τελευταία 2 χρόνια με εφαρμογές για τον κόσμο της Apple, έτσι, δεν θα σε απογοητεύσω. Τόλμησέ το όμως, μη μασάς. Είναι αλήθεια. Δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο σύμφωνα με το οποίο να πατεντάρονται οι ιδέες. Ειδικά οι ιδέες ψηφιακές. Το έχω ψάξει και εγώ πριν από 1 χρόνο. Το μόνο που μπορείς να κάνεις αν είναι ένας τίτλος είναι απλά να κατοχυρώσεις το domain name, αν είναι κάτι που αφορά το ίντερνετ, σας το λέω από προσωπική εμπειρία, με κατάληξη GR ή κατάληξη EU, ακόμα καλύτερα. Έχουμε μεγάλη διαφορά και με το πατεντάρισμα των σημάτων, δηλαδή αυτό το σήμα πατεντάρεται πολύ εύκολα στην Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας, αν δεν κάνω λάθος, με κάποια νομική διαδικασία. Στις ιδέες έχουμε ένα πρόβλημα, ειδικά τις ιδέες της τεχνολογίας, και εδώ είναι ένα θέμα. Πρέπει να το λύσουμε. Αν μπορεί. Δεν ξέρω η Ευρώπη τι κάνει. Δεν έχω εικόνα. Να σας δώσω λίγες λεπτομέρειες, επειδή το έχουμε συζητήσει τα τελευταία 4-5 χρόνια περίπου με 150 startups που έχουμε στο Κέντρο Καινοτομίας. Για να πατεντάρεις κάτι, οτιδήποτε, μπορείς να το κάνεις είτε Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα πηγαίνεις στον ΟΒΗ, Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας, κοστίζει περίπου 300 ευρώ για να ψάξει, για να σου πει ο ΟΒΗ εάν υπάρχει αυτό στην Ελλάδα καταχωρημένο ή όχι, και έπειτα να προχωρήσεις να το κάνεις πατέντα. Αυτό, ακόμα και να το κάνεις πατέντα στην Ελλάδα, δεν σημαίνει τίποτα. Δεν το έχεις κατοχυρώσει στο εξωτερικό, δεν έχει κανένα νόημα να το κάνεις. Για να το κατοχυρώσεις στο εξωτερικό σε όλες τις χώρες για όσα περισσότερα χρόνια μπορείς, ως ιδέα, μπορεί να σου κοστίσει 40 με 50.000 ευρώ. Κατά πάση πιθανότητα δεν τα έχεις αυτά στην αρχή, δεν τα έχουμε στην αρχή, όταν ξεκινάμε κάτι. Και το επόμενο είναι ότι ακόμα και αν έχεις μια πατέντα, όπως είπαν πριν σωστά, εάν διαφοροποιήσω την φυσική αρχή ή κάποια στοιχεία με τα οποία δουλεύει αυτή η πατέντα, μπορώ να τη βγάλω ακριβώς την ίδια. Όταν ήμασταν στο Πολυτεχνείο, δουλεύαμε μια πατέντα με το οποίο όταν το λάστιχο έχανε αέρα, ειδοποιούσε τον οδηγό. Το δουλεύαμε εμείς με πυκνοτή, το δούλευε με επαφή Πιρέλη. Και οι δύο μπορούσαν και περνούσαν πατέντες. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, διάβασα προχθές ότι έγινε πατέντα του να χρησιμοποιούνται τα κινητά για την ανίχνευση σεισμών. Οπότε έχει σένσορα πάνω και αν ξεκινήσουν τρέχει στην εφαρμογή, αν ξεκινήσει σε μια περιοχή να βλέπει ότι κουνιούνται απότομα, δίνουν κεντρικό σήμα σε ένα σερβερ για κάτι τέτοιο. Διαφοροποιώντας ελάχιστα τη φυσική αρχή με το οποίο δουλεύει αυτή η εφαρμογή, μπορεί να το πατεντάρεις και εσύ. Οπότε είναι time to market για μένα, και αυτό που λέω πάντα είναι βγείτε και πείτε την ιδέα σας. Αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα, εάν ρωτήσετε τα παιδιά δίπλα που είναι τους Backsense και τους υπόλοιπους που ήταν Silicon Valley και ψάχναν να βρουν εφαρμογή, χρηματοδότηση για την εφαρμογή τους, αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα, που έχουμε όλοι μια εκπληκτική ιδέα, η οποία κοστίζει δισεκατομμύρια και δεν τη λέμε σε κανένα γιατί θα μας την κλέψει και θα γίνει αυτός πλούσιος και δεν θα γίνουμε εμείς, και τελικά την έχουμε για 10 χρόνια μέχρι
να την κάνει κάποιος άλλος παρόμοια και να πούμε είδες, εγώ το είχα πει αυτό πριν από 10 χρόνια. Αυτό δεν συμβαίνει στο εξωτερικό. Και σκεφτείτε το εξής, αν η ιδέα σας είναι τόσο εύκολο να αντιγραφεί από οποιοδήποτε άλλο, ακόμη για την κάνετε, σε 5 μήνες, σε 3 μήνες θα την έχει κάνει κάποιος άλλος. Οπότε, time to market, ναι, αν μπορείτε να το κατοχυρώσετε το, αλλά εγώ δεν θα χάνα πολύ χρόνο στον τομέα που συζητάμε για ιδέες, έτσι, για mobile applications, web applications και τέτοια. Δεν μιλάμε για άλλες κατηγορίες ρομποτικών μηχανισμών και ούτω καθεξής. Να συμπληρώσει κάτι ο κύριος Νικολαίδης. Απλώς την εφαρμογή iSeismometer την έχω. Κατά σύμπτωση, ναι, υπάρχει. Μην το κάνετε. Απλώς μια παρατήρηση. Δεν είναι θέμα διαδικασιών ή κόστους μόνο. Είναι πρόβλημα της ίδιας της οικονομίας, της δομής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως βλέπει τα πράγματα. Δηλαδή, όταν άκουσα τον αριθμό πατεντών που έχει το iPhone, είναι εκπληκτικός. Είναι πάρα πολλές χιλιάδες πατέντες που είναι σωματωμένες στο iPhone. Αυτό όμως σημαίνει ότι και η κουλτούρα ή η λογική που υπάρχει στην επιχειρηματικότητα στις Ηνωμένες Πολιτείες το θεωρεί κάτι αυτονόητο και έχει ενσωματωθεί. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό που κάνει τώρα είναι ότι οτιδήποτε παράγεται να μπαίνει σε μια λογική patenting. Δηλαδή με κάποιο τρόπο να πατεντάρεται. Ακόμα δεν υπάρχει όμως, όπως πολύ σωστά είπε και η κυρία Καλαμαρά, κάτι δεδομένο. Θα πάρει αρκετά χρόνια, υποθέτω. Εντάξει, πάντως δεν εγκαταλείπουμε τις ιδέες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, καλά είναι να τις τρέχει στην αγορά, ακόμα και αν κάποιος άλλος μετά από εσένα σε ακολουθήσει και διαφοροποιηθεί. Αλλά πάντοτε κερδίζει αυτός που βγαίνει πρώτος, παιδιά. Αυτή είναι τουλάχιστον η δική μου η άποψη. Και να συμπληρώσω ότι καμία από τις εφαρμογές που χρησιμοποιείτε δεν είναι πατενταρισμένη. Twitter, Facebook κτλ. Άρα... Έχουμε άλλη μια ερώτηση, νομίζω. Επειδή μιλήσαμε γενικά για την διεθνοποίηση ουσιαστικά μέσω πληροφορικής και η πληροφορική είναι αιχμή της διεθνοποίησης, οι ξένες γλώσσες που ανέφερε ο κ. Δραγανίδης σαν skills σε ένα περιβάλλον όλο διεθνοποιούμενο και ειδικά στον χώρο της πληροφορικής που είναι και αιχμή της διεθνοποίησης θα έχουν κάποια αξία στο κοντινό μέλλον ή όσο πάνε δεν θα έχει νόημα πλέον να ξέρεις άσχετες γλώσσες πέραν των αγγλικών, αφού πλέον όσο πάνε καθιερώνονται και τα αγγλικά ως τη διεθνή γλώσσα? Να σας πω ότι από τη δική μου εμπειρία ξόδεψα πάρα πολλές ανθρωπόρες στη ζωή μου για να μάθω αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά με πτυχία όταν ήμουν μικρός, δύσκολα παιδικά χρόνια, και στη συνέχεια ιταλικά και λίγα ισπανικά. Λάθος δουλειά κάνεις. Από όλα αυτά και έχοντας δουλέψει σε πολυεθνική εταιρεία 13 χρόνια με πάρα πολλά παρεδώσιμα με το εξωτερικό, στο δικό μου τομέα είδα ότι τα γαλλικά και τα γερμανικά ήταν χαμένος χρόνος για μένα. Δεν μου έχουν προσφέρει κάτι. Οπότε πάρα πολύ καλή γνώση των αγγλικών νομίζω είναι το must have. Από εκεί και πέρα, αν μπορούσα, μάλλον εγώ δεν θα έκανα δεύτερη γλώσσα. Θα επένδυα αυτές τις ανθρωποώρες που είναι αρκετές. Μπορεί να κάνεις 6-7 χρόνια για τα γαλλικά και αντίστοιχα για τα γερμανικά. Θα επένδυα αυτές τις ανθρωποώρες σε κάτι άλλο. Αυτό όμως εξαρτάται πάντα και από τον κλάδο που θέλετε να ασχοληθείτε. Για παράδειγμα, αν ο κλάδος σας είναι ενέργεια και φωτοβολταϊκά και οι μισές εταιρείες είναι γερμανικές και οι άλλες μισές είναι κινέζικες, πιθανότατα να σας συμφέρει να μάθετε γερμανικά εξίσου καλά με τα αγγλικά. Οπότε θέλει λίγο καλύτερο προγραμματισμό που συνήθως οι οικογένειες δεν είναι έτοιμες να τις δώσουν στο παιδί, γιατί δεν ξέρουν και με τι θα ασχοληθεί το παιδί τα επόμενα χρόνια. Ο κύριος Νικολαίδης θέλει να συμπληρώσει κάτι. Σε λίγο θα ανακοινωθεί και αυτό από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ευρωπαϊκό Διαβατήριο Δεξιοτήτων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλες αυτές οι δεξιότητες, αγγλικά, γαλλικά, ψηφιακά, οτιδήποτε management, θα είναι καταγεγραμμένες και το κυριότερο συστηματοποιημένες. Αυτό που θα λέμε ψηφιακές δεξιότητες στην Ελλάδα θα το καταλαβαίνει και ο Γερμανός, που ενδεχομένως θα κάνετε μια αίτηση για να σας προσλάβει. Έχουμε άλλη ερώτηση? Okay. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Συγγνώμη, δεν σας είδα.
Μην διστάζετε. Καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να σας κάνω μία ερώτηση, έτσι. Όταν έκανα πρακτική, μου είπε, εκεί πέρα έμαθα από το περιβάλλον που ήμουνα, ότι για να προσληφθείς σε μία επιχείρηση, σας ενδιαφέρει περισσότερο να έχουμε μία εμπειρία από ένα επιχειρησιακό περιβάλλον, αλλά υπάρχει και μία μόδα για μεταπτυχιακά. Και ήθελα να ρωτήσω τη μόδα για την εξειδίκευση και για τα μεταπτυχιακά, αν είναι πιο εύκολο πλέον σήμερα και απαραίτητο πλέον να κάνουμε ένα μεταπτυχιακό για να βρούμε και πιο εύκολα δουλειά. Αυτό. Ποιος θέλει να απαντήσει? Τώρα πιστεύω σε αυτό δεν υπάρχει συγκεκριμένη απάντηση, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, εγώ απλά είναι εμπειρίες εδώ που μπορούμε να μεταφέρουμε. Εγώ έκανα μεταπτυχιακό, αλλά το μετάνιωσα γιατί θεωρώ ότι όσο πιο γρήγορα μπει στην αγορά εργασίας, τόσο καλύτερο είναι. Και επίσης εξαρτάται και το που είσαι. Δηλαδή, το μεταπτυχιακό το έκανα στην Αγγλία και μετά έμεινα και δούλεψα εκεί κάποια χρόνια, αλλά φανταστείτε ότι το 98% της επιχείρησης που δούλευα, που είχε περίπου 4.000 άτομα το γραφείο που ήμουνα, δεν είχε κάνει μεταπτυχιακό. Είχα μπει απευθείας στην αγορά εργασίας. Βέβαια, από την άλλη, θα σου πω πάλι η προσωπική εμπειρία ότι ό,τι μαθαίνεις σου ανοίγει το μυαλό. Οπότε, ό,τι σου ανοίγει το μυαλό είναι πολύ καλό για τη μετέπειτα πορεία σου. Άρα δεν υπάρχει κάποια συνταγή. Δηλαδή, ό,τι λέει η καρδιά σου κάνει. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Ναι, κύριε Λαγουσακό. Ναι, αν μου επιτρέπετε και εμένα. Συμφωνώ, δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση συνταγή με βάση την προσωπική μου εμπειρία, αλλά και με πολλά παραδείγματα. Καμιά φορά είναι σίγουρα σημαντικό να μπει στην παραγωγή όσο πιο νέος μπορείς. Έτσι. Καμιά φορά πρέπει να ρίχνεις λίγο νερό στο κρασί σου. Σίγουρα πρέπει να έχεις στόχους και να κυνηγάς αυτό που θέλεις, αλλά επίσης είναι καλό να μπαίνεις σε ένα χώρο, να μπαίνεις σε ένα κλάδο, να μπαίνεις σε μια εταιρεία και από εκεί και πέρα να βλέπεις ποιοι είναι οι ορίζοντες που σου ανοίγονται, να το πω έτσι. Και θα χρησιμοποιήσω μια προσωπική ιστορία ως παράδειγμα, το παράδειγμα του μικρότερου αδερφού μου, που ήθελε να σπουδάσει χορογραφία. Έτσι. Σπούδασε χορογραφία και κάποια στιγμή σκεφτόταν τι θα κάνει, πού θα πάει, έτσι, πού θα καταλήξει. Έγιναν οι Ολυμπιακοί Αγώνες και ήθελε να γνωρίσει τον Δημήτρη τον Παπαϊωάννου, να δουλέψει για την τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων. Μου έλεγε λοιπόν ότι θα με γνωρίσει κάποιος φίλος. Του λέω: κάνεις λάθος, δεν θα σε γνωρίσει κανένας φίλος. Πάρ' τον τηλέφωνο ο ίδιος για να έρθει σε επαφή μαζί του. Να μην πολυλογώ. Αυτή τη στιγμή ο μικρός μου αδερφός είναι καθηγητής στη Καλιφόρνια σε ένα πανεπιστήμιο στη μοντέρνα χορογραφία. Τι θέλω να πω με αυτό? Ξεκίνησε με μία ιδέα, με μία άποψη. Ξεκίνησε πραγματικά πολύ χαμηλά, δουλεύοντας δεξιά και αριστερά. Σπούδασε μόνος του στο εξωτερικό, στο Άμστερνταμ, και αυτή τη στιγμή είναι καθηγητής στην Καλιφόρνια, έτσι, και κάνει αυτό που αγαπά. Πρέπει να μπαίνεις όμως όσο πιο νωρίς γίνεται, κατά την προσωπική μου άποψη, και να αφουγκράζεσαι, να βλέπεις τι γίνεται γύρω σου και να αρπάζεις την ευκαιρία την κατάλληλη στιγμή. Αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση. Αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση, γιατί προσθέτει και την ωριμότητα και την εμπειρία. Αν θες παράλληλα με το να μπει στην παραγωγή, να δηλώνεις ότι θες να ξεκινήσεις και μεταπτυχιακό. Αυτό είναι εμπόδιο για να μπει στην παραγωγή, ότι αυτός δεν θα ασχολείται με τη δουλειά του, θα έχει τις σπουδές, άστο για αργότερα. Σε καμία περίπτωση. Πάλι κατά την προσωπική μου εμπειρία, εργάζομαι 25 χρόνια. Ίσα-ίσα οι σοβαρές εταιρείες το θεωρούν πολύ θετικό. Προσωπικά η δική μας εταιρεία, αν θέλετε, επιδοτεί κιόλας τέτοιες πρωτοβουλίες, και δεν το κάνει μόνο η Dell. Αυτό το κάνουν. Ορίστε. Για κάποιον ήδη εργαζόμενο, όχι για κάποιον υποψήφιο εργαζόμενο. Σαφέστατα, αλλά δεν είναι σε καμία περίπτωση αρνητικό, ίσα-ίσα. Για έναν υποψήφιο δεν είναι αρνητικό ότι αυτός θέλει να κάνει και μεταπτυχιακό, άρα δεν θα τον προσλάβω γιατί θα ασχολείται με το μεταπτυχιακό. Όχι. Είναι σε καμία περίπτωση, και πάλι μέσα από την προσωπική μου εμπειρία, και έχω δει πολλούς ανθρώπους που δίνουν ευκαιρίες, έτσι, σε νέους ανθρώπους που θέλουν πραγματικά να προσπαθήσουν και στην πορεία να αποδείξουν τους εαυτούς τους.
Ο κύριος Καρδαράς δεν ξέρω αν έχει κάποιο παράδειγμα, γιατί είναι καθηγητής στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο και έχουν πολλούς μεταπτυχιακούς φοιτητές, οι οποίοι είναι εργαζόμενοι ή παίρνουν και άδειες από τις εργασίες τους, ακριβώς για να παρακολουθήσουν είτε τα full-time είτε τα part-time MBA, μεταπτυχιακά τμήματα. Εντάξει, μην μόνο τα MBA. Όπως παρατηρήσατε, οι απαντήσεις ήταν βασισμένες στην προσωπική εμπειρία όλων. Επομένως, η απόφαση αυτή για το αν θα κάνετε μεταπτυχιακά και πότε θα το κάνετε είναι και προσωπική σας επιθυμία και πώς βλέπετε εσείς την πορεία σας και πώς εσείς αντιλαμβάνεστε τις δυνατότητές σας. Εγώ δεν μπορώ να αναφερθώ στον εαυτό μου, διότι ακολούθησα μια εντελώς διαφορετική πορεία και έχω δουλέψει και στον ιδιωτικό τομέα. Τα περισσότερα χρόνια μου ήταν στο πανεπιστήμιο. Δεν θεωρώ δηλαδή τη δική μου απάντηση τόσο ενδεδειγμένη για να σας πω κάντε μεταπτυχιακά ή όχι. Εγώ προσωπικά τα ευχαριστήθηκα ιδιαιτέρως και ξανά σπούδαζα ευχαρίστως. Επομένως υπάρχει μια προσωπική διάσταση. Αν θα κάνετε μεταπτυχιακό, πάλι εσείς θα το αποφασίσετε, κάντε αυτό που θέλετε. Αν θα το κάνετε μαζί με την εργασία, επίσης αν αντέχετε, που πιστεύω ότι αντέχετε, να το κάνετε. Αρκεί να προσέξετε να μην επηρεάσετε την ποιότητα ούτε της εργασίας, ούτε των σπουδών σας. Δική σας απόφαση πάλι. Ναι, στο Πανεπιστήμιο έχουμε πάρα πολλά παιδιά, τα οποία όντως εργάζονται και εργάζονται σκληρά και κάνουν μεταπτυχιακά part-time. Και έρχονται 2 φορές την εβδομάδα, κάνουν τα μαθήματα, διαρκεί το μεταπτυχιακό τους σε 2 χρόνια, αντί να κάνουν 1 χρόνο, κάνουν 2 χρόνια. Είναι αποφασισμένοι όμως, είναι όριμοι και το τελειώνουν. Να τονίσω βέβαια και το εξής, ότι πολλές φορές οι μεταπτυχιακοί φοιτητές, όταν το βλέπουν σωστά και τη δουλειά τους και τις σπουδές τους, είναι πολύ πιο αποδοτικοί, πολύ πιο όριμοι, χωρίς να υπάρχει διαφορά στην ηλικία. Η ζωή σε κάνει και αποκτάς εμπειρίες και οριμάζεις περισσότερο. Όχι μόνο η ηλικία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα σε αυτό το πάνελ. Καλή επιτυχία σε όλους, σε εσάς ειδικότερα που είσαστε νέα παιδιά. Και βέβαια να ευχαριστήσουμε και τους ομιλητές μας. Να είστε καλά.